Ρε παιδιά, δεν είστε αλήτες. Είστε αλήτες. Γιώργο Ιταλό, είσαι αλήτης. Τέλος, πάει αυτό. Να πω κάτι. Σπάνια μπαίνω κράζοντας ότι είναι δασκαλάκι. Πολύ, αν το κάνω το χρόνο μία-δύο φορές, θα το κάνω όμως. Πώς φαίνεται ότι ο άνθρωπος ακόμη δεν το είδε. Πώς φαίνεται ότι ακόμη δεν το είδε ο άνθρωπος. Φαίνεται. Το κατάλαβα. Το κατάλαβα. Σωτήρης δασκαλάκης ακόμη δεν το είδε. Εγώ θα πάω για τρίτη φορά να το δω. Με εισιτήριο κανονικά. Ακόμη δεν το είδε. Σήμερα θα πάει. Το περίμενα. Αυτές οι δικαιολογίες. Σήμερα. Τώρα που το λες, σήμερα θα πάω. Πάνε αύριο, πες ο ΠΑΟΚ. Αγόρι μου, άκου να σου πω. Άκου να σου πω. Από άνθρωπο που τον παίρνει τηλέφωνο 55 φορές και σηκώνει τηλέφωνο τη μία, δεν άστε. Απαριμένει τον Παναγιώτη Οπαδόπουλα. Εντάξει. Δευτέρα δεν με λέει, Τρίτη δεν με λέει, Τετάρτη δεν με λέει. Άντε να τον δεις ακόμη, εγώ τον τρίτη φορά τον παίζω και απ' έξω θα τον παίξω, τον ταραντίνωνε. Εσύ κάτσε και δες τον σήμερα πρώτη φορά. Εγώ λέω ότι σήμερα δεν θα πάνε. Λέω εγώ. Α, πήρε εισιτήρια. Ωραία, ωραία. Δεν θα πω το παραμικρό, Σωτήρη, για να μην στο χαλάσω ούτε ένα κλάσμα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και βρήκα ποιο είναι ο ορισμό του παραδείσου. Θα μου πεις τώρα έγινε 29-29,5 πόσο για να το βρει. Ναι, τώρα στα 29-29,5 μου το βρήκα. Ποιος είναι ο ορισμός του παραδείσου? Ο ορισμός του παραδείσου είναι να μείνεις σε ένα νησί ναυαγός για πάντα. Για πάντα. Όχι για δύο μήνες, ένα χρόνο, ενάμιση. Για πάντα. Και πάνω στο νησί να είσαι μόνο με τον Κουέντιν Ταραντίνο και με τον Γούντι Άλεν. Με αυτούς τους δύο. Δεν θέλω καμία. Με τον Κουέντιν Ταραντίνο και με τον Γούντι Άλεν. Μετά και από τις ταινίες τους τώρα που παίζονται και οι δύο, τέλος. Καλά, για τον Γούντι να πω κάτι. Μην μου πουν κάποιοι ότι θεωρώ ότι είναι στις 30 καλύτερες. Όχι. Γιατί το ακούω αυτή τη βλακία, την ακούω. Έχουμε δει από τον Γούντι Άλεν πολύ. Ναι. Μόνο που έχει κάνει 250. Δηλαδή αυτή αν την έκανε ένας άλλος Αμερικανός, ξέρω εγώ, 50 ετών, που ήταν η 8η ταινία του, ξέρω εγώ, η 10η, θα λέγαμε ταινιάρα. Είναι ταινιάρα και αυτή. Το Μια Βροχερή Μέρα στη Νέα Υόρκη. Έτσι. Για ο Ταραντίνο το είπα, είναι έπος. Όποιος αναρωτιέται γιατί οι Αμερικανοί βομβαρδίζουν όλο τον πλανήτη, ας δει την ταινία και να καταλάβει το γιατί. Τα λέω χρόνια εγώ. Τα λέω χρόνια εγώ, αιώνες τα λέω. Έτσι. Αυτά, καλημέρα, καλό καλοκαίρι. Από Σωτήρη Δασκαλάκη, από Χρήστατο Τσαλτίδη, κάπου εδώ πέρα τριγυρίζει, από Μαριλίζ που γύρισε ανανεωμένη. Από ένα όμορφο τριήμερο, τετραήμερο, πενθήμερο, πόσο ήταν η κοπέλα, και από Μάριο Ασλαμή. Πλάκα κάνω, όλο και όλα το Μαριλιζάκι θα το βγάλουμε ξινό. Δυο μερίτσες έλειπε, να το βγάλουμε ξινό. Εδώ το Μαριλιζάκι, έχω γραμματιακή υποστήριξη και μου δίνει εντολή. Α, να πούμε, Μαριλίζα, αν ακούς, πάρε τηλέφωνο τον ακροατή από χθες που έστειλε το πρωί η Ραφαήλ κάτι για τα γυαλιά. Φταίω εγώ, ξέχασα να το στείλω. Από χθες, 10.30 περίπου, 10.25 με 10.30, 11.25 έστειλε ο άνθρωπος το ονοματεπώνυμό του γυαλιά, στείλτος τον Αντώνη Δημητριάδης. Εγώ φταίω, ξεχάστηκα με την καταιγιστική ροή που είχε χθες η εκπομπή. Εδώ είμαστε, είναι η Δόικα. FM και ενώ μηνυματάκι, αποστολή στο 54526. Τι δίνει σήμερα η Δόικα? 5 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Έρχεται αυτός που είπε την Κυριακή στον διαιτητή το απόγευμα. Του είπε φόρα και φανέλα του ΠΑΟΚ, έρχεται αυτός για να αλώσει την Τούμπα. Ο Νικόλας ο Ζαμάνης με τα παιδιά του. Ο Νικόλας ο Ζαμάνης, ο Χρήστος ο Σδάρας, ο gentleman και πολύ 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 καλός γιατρός, ο οποίος θυμά τον ντύσιμο των 90s, ο Δάρας τον ντύσιμο του έχει μείνει στο 91-92, τον βλέπω και τώρα, δηλαδή λέω πάω στο σπίτι και ξεφυλίζω, λέω το ημερολόγιο, το πέταξα. Δηλαδή, βλέπω Χρήστο Δάρα, με αγάπη το λέω, τον καλημερίζω, τον σέβομαι και σαν γιατρό και σαν άνθρωπο και σαν τρέλα που έχει με το ποδόσφαιρο. Δεν το σχολιάζω καν. Και τη Σοφία τη Δάρα. Και τη Σοφία τη Δάρα. Την κολυβήτριά μας που έφερνε βέρτα μετάλλια. Κολυβήτρια του Ολυμπιακού. Τον βλέπω τον Δάρα και λέω, πρέπει να έχουμε 91, άντε 92 βία-βία. Βία-βία 92. Απίστευτο ντύσιμο. Έρχονται αυτοί οι δύο με τα παιδιά τους για να αλώσουν την Τούμπα. Ματσάρα την Κυριακή ΠΑΟΚ Πανιώνιος, 5 εισιτήρια από την Δόικα. Μόνο αυτό ρε φίλε? Όχι, είναι δυνατόν ρε ακροατή, μόνο αυτό από την Δόικα? Φρόντισε ο Ασλαμής. Δύο διπλές προσκλήσεις. Όνειρο καλοκαιρινής νύχτας, πάρα στα σάρα. Δηλαδή έχω ικανό το δασκαλάκι να σκίσει το εισιτήριο που πήρε για Ταραντίνο για απόψε, για να πάει να δει το όνειρο καλοκαιρινής νύχτας.
ένα από τα μεγαλύτερα hits του Εσχύλου, του Βίλιαμ, του Σέξπιρ. Λοιπόν, σκηνοθετεί ο Εμίλιος Χιλάκης, ο οποίος όχι μόνο σκηνοθετεί και πρωταγωνιστεί. Εμίλιος Χιλάκης, Βλαδίμηρος Κυριακίδης, Αθηνά Μαξίμου και Μιχάλης Σαράντης, με ακόμη 4, 5, 6, 7 καλούς συναδέρφους τους. Παραστασάρα, απόψε, θέατρο Δάσους, ώρα 9. Είχε έρθει και τέλη Ιούλη. Τέλη Ιούλη ήταν, νομίζω, μία μέρα πριν φύγω διακοπές. Γι' αυτό και δεν είχα δώσει τότε προσκλήσεις. Γι' αυτό και δεν το είχα δει εγώ. Δεν νομίζω να κάνω λάθος. Έχει γυρίσει όλη την Ελλάδα και συνεχίζει σε όλη την Ελλάδα, παντού με διθυραμπικές κριτικές. Δύο διπλές προσκλήσεις για απόψε, θέατρο Δάσους, όνειρο καλοκαιρινής νύχτας, ώρα 9. FM κενό. Όνομα και επώνυμο, δίπλα γράφεις ΠΑΟΚ ή θέατρο ή και τα δύο και το αποστέλεις στο 54526. 54526. Καλή τύχη, η κλήρωση στις 12 παρά 2 πρώτα λεπτά. Λοιπόν, να βοηθήσουμε λίγα. Παιδιά, στείλτε κάποιο μήνυμα, γιατί δεν μπορώ να το βλέπω αυτό εδώ για τον Μπακασέτα. Εδώ το βλέπω από το βράδυ πρέπει να έχει ξεμείνει αυτό. Τον Ζαγόρα πρέπει να είναι. Από τον Ζαγόρα, μάλλον. Ναι. Λοιπόν, δεν θα το διαβάζουμε, γιατί με τη Ραφίνα όμως. Ναι, εννοεί με τη Στινάεκ, έπαιζε εναντίον και τη Ραφίνα, ναι, κάτι τέτοιο. Αυτό εντάξει, σωστό. Σωστή παρατήρηση. Ισχύει αυτό. Παιδιά, βλέπω αυτή την ΑΕΚ και μου λείπει ο Μπακασέτας. Συγγνώμη, ντρέπομαι που το λέω. Μπορεί να κοκκίνησα, να με βλέπεις ότι είναι να κοκκίνησα. Αλλά βλέπω αυτή την ΑΕΚ και μου λείπει ο Μπακασέτας. Το λέω, συγγνώμη, ντρέπομαι. Έχω φτάσει στο σημείο αυτό. Δεν... Λοιπόν, βραδιά Champions League. Εχθές, σχολιάστε τα όσα έγιναν και τα όσα δεν έγιναν. Αρκεί τραβάει βέβαια η ψυχούλα σας, έτσι. Τόσο μα τόσο απλά. Ενημερώνω και... ή υπενθυμίζω για κάποιους το ξέρουν ή ενημερώνω, γιατί πολλοί μπορεί να μην έχουν και ιδέα τι έχει γίνει εψέ. Ο Ολυμπιακός έκανε το καθήκον του. Είχαμε Κρασνοντάρ 2008, Ολυμπιακός Σύνδεσμος, Φιλάθλων Πειραιώς 1925, 1-2, ημίχρονο 1-1, με τα δύο πρώτα γκολ να μπαίνουν στην ουσία μέσα στο ίδιο λεπτό. Εγώ φτάνω ακριβώς εκεί που σοφαρίζει ο Ολυμπιακός, μπροστά στην τηλεόραση. Καλημέρα, Αστέριο. Να είσαι καλά, παλικάρι μου. Μπαίνει για θέατρο. Λέει καλημέρα, Μάριε. Προφανώς εννοεί και Σωτήρη και Χρυσάνθο. Θέλω να είστε ευγενικοί. Όχι όπως κάποιος χθες, ακροατής στον αέρα. Οριακά δεν τον έκραξα. Καλή τύχη στην κλήρωση, Αστέριο. Να είσαι καλά, παλικάρι μου. Ανταποδίδω, αντικαλημερίζω. Μέσα στο ίδιο λεπτό. Δηλαδή οι Ρώσοι πανηγυρίζουν και ο Ολυμπιακός βάζει γκολ. Okay. Θα πω μετά του σκόρ λεπτομέρειες και θεματάκια από το μάτς αυτό. Ρούμπεν Σεμέδο μένει έξω 3 εβδομάδες παρά τις προσευχές Παοκτσί από πίσω που προσευχόταν να μείνει 3 μήνες. Το θεωρώ απάνθρωπο αυτό, πραγματικά. Δεν το έκανε ποτέ αυτό ο παδός του Άρεος. Θέλω να πιστεύω εγώ. Έτσι πιστεύω εγώ τώρα. Μόνο μπορεί... 3 μήνες, όχι. Ναι, δεν παραπάνω. Μένει περίπου 3 εβδομάδες, χάνει το μάτς με Λάρισα και χάνει μάλλον και το μάτς των ομίλων της πρώτης αγωνιστικής. Στα άλλα δύο παιχνίδια, εδώ εμπλέκεται ΠΑΟΚ. Και Άρης εμπλέκεται, προσέξτε λίγο. Ρόζεμπορκ, Δυνάμο Ζάγκρεπ 1-1, ημίχρονο 1-0, πέρασαν οι Κροάτες. Στο άλλο παιχνίδι, Ερυθρός Αστήρ Βελιγραδίου. Young Boys Βέρνης 1-1, συγκλονιστικό φινάλε, 0-0 ημίχρονο, πρόκριση για τα παλικάρια του Βλάνταν Μιλόγεβιτς. Εδώ πέρα τώρα που εμπλέκονται ο ΠΑΟΚ και ο Άρης. Ο Χωσέ Αλμπέρτο Κάνιας έφυγε από τον ΠΑΟΚ και παίζει ο Μίλους Champions League. Ο περήφανος 28χρονος Ισπανός μέσος έπαιξε και στα 96 λεπτά. 90 κανονικός αγώνας συν τα 5 καθυστερήσεων συν ένα έξτρα που κράτησε πολύ σωστά ο καλός διαιτητής Άντονι Τέιλορ, ο Άγγλος διαιτητής, από τον οποίο ο ΠΑΟΚ έχει άσχημες αναμνήσεις. Γενικά δεν υπάρχουν διαιτητές που ο ΠΑΟΚ να έχει καλές αναμνήσεις, έτσι πιστεύω εγώ. Αν υπάρχει κάποιος με καλή ανάμνηση, πέρα από τον Γκίζα να μου το πούνε. Ματέο Εζεκίελ Γκαρσία, προσέξτε λίγο, δεν σκόραρε. Εδώ εμπλέκεται ο Άρης, μπαίνει ο Μίλους και ο Ματέο Εζεκίελ Γκαρσία. Μπαίνει το γκολ του Ερυθρού Αστέρα. Μπαίνει το γκολ. Και είναι γύρω μου τρεις Αριανοί, δεν κάνω πλάκα, και κάποιοι είναι κάθονται έξω, κάποιοι πιο πίσω. Παιδιά, είναι έτοιμοι. Ρωτάνε όλοι, ψάχνουνε ποιος είναι ο σκόρερ. Θόδωρε Καρυπίδη, καλημέρα με σεβασμό και από τον Χρύσανθο και από μένα και από τον Σωτήρη, γιατί όχι. Παρά το βίντεο που μου έδειξε πρωί-πρωί, το θεωρώ σαν να μην το είδα, αυτό είναι αισχρό βίντεο. Θόδωρε, ευτυχώς ο σκόρερ δεν ήτανε ο Γκαρσία.
Είναι έτοιμοι Αριανοί πάλι, λέω η καημένη Παναγίτσα την προηγούμενη φορά που σκόραρε μέσα στην Ελβετία. Το τι άκουσε η Παναγία μέσω του Θόδωρου Καρυπίδη δεν λέγεται. Ευτυχώς ο σκόρερ ήταν ο Άλεξα Βουκάνοβιτς μετά από πολύ ωραία κίνηση που γυρνάει από τον αρχηγό. Αυτός του... ο Θόδωρο Καρυπίδης είναι καλύτερος. Ο Μαντσίνη. Άρα τον έχεις δει, πολύ πράγμα. Ούτε μία φάση. Ναι, γιατί πάλι θες σε κράζανε. Ούτε και σε πάλι φάση. Σε περασπίστηκα. Έχω γίνει πλέον άκουλε, ο μάρτυρας. Ναι, πάλι. Και επίσης το παλικάρι μας άκουγε και μου λέει πες του. Άκουσε με λίγο. Πότε είπα εγώ αυτά για το Σιώπη. Μετά από ποια μάτς. Τα είδες. Τα είδα, ναι. Τι σημασία έχει. Και μου το είπες εσύ, ναι. Αλλά λέει, συγγνώμη, όταν γράφεις δηλαδή. Μετά από το μάτς εκείνο λέει. Από το μάτς εκείνο λέει τόσο λέγω. Θέλω να με δίκιο λέει με τον Χρύσανθο. Είναι λέει Αριανός, το ξέρω. Και επίσης κάποιος άλλος Αριανός δίπλα του. Αυτόν δεν ξέρω, πολύ καλό παλικάρι λέει. Μάριε, η δημοσιογραφία θέλει λέει λίγο και αντιπολίτευση. Θέλει και αντιπολίτευση. Αυτό μας έφαγε στον Άρη, λέει. Η εσωστρέφεια και αυτά. Και στον Ηρακλή. Και στον Ηρακλή μου λέει. Φίλε, στο λέω με αγάπη. Αυτός που λέει τι θέλει η δημοσιογραφία, ποια σχολή έχει βγάλει η δημοσιογραφία. Τώρα ξέρεις τι μου λες. Να μην κριτικάρω εγώ τον Ρόρι Γκάλαχερ που δεν παίζω κιθάρα. Θεός χωρέ τον. Δεν παίζω κιθάρα. Να μην τον κριτικάρω. Θεός χωρέ τον Ρόρι Γκάλαχερ. Ναι, δεν μπορείς να κρίνεις. Πώς μπορώ να κρίνεις ως ακροατής. Ωραία, ξανά. Δεν μπορείς να κρίνεις όπως κρίνει ο μουσικός. Ωραία. Yeah. Τον ποδοσφαιριστή, ας πούμε, Χρήσανθε, με τι πτυχίο τον κρίνω εγώ. Άρα ο Δασκαλάκης να μην πει τη γνώμη του για τον Μπέλκα, ας πούμε. Θα το πω σκάσε. Να πει τη γνώμη του. Το ποδόσφαιρο είναι να τον λένε όλοι. Πρα... άλλο αυτό και άλλο να έρθει να δουλέψει. Θέλει να σου πει λίγο. Άλλο να έρθει να δουλέψει ως δημοσιογράφος. Εντάξει, okay. Μπορεί. Εγώ πάλι είπα τώρα. Μπορεί. Λέει, λίγο... μπορεί. Δεν το ξέρω αυτό. Εκπομπή μπορεί να κάνει πολύ καλή. Ποιος? Όχι ως δημοσιογράφος. Ω showman. Αυτό εδώ που λες ο Αριανός. Ναι, εδώ κάνει ο Τρέγιας. Εδώ κάνει εσύ. Εδώ κάνει ο Τρέγιας. Εδώ κάνω εγώ. Ναι. Σωστά. Που εκπομπή. Απλά δημοσιογραφώ το 81. Εκπομπή. Εγώ πάλι υπερασπίστηκα. Λέει θέλω λίγο δεν από θέλω ούτε υπεράσπιση να κάνει και δεν θέλω να μου λες για αυτού οι οποίοι πάντα κρίνουν του άλλου. Όλοι αυτοί είναι φωλαριανοί, είναι άρρωστοι. Με διαρκεία πονάνε, ξύλο έχουν φάει, παντού έχουν πάει. Να έρθουν να συνεχίσουν να είναι λοιπόν εκεί που είναι. Εντάξει. Υπάρχει η επιλογή πλέον, φίλε. Υπάρχει η επιλογή. Υπάρχουν 480 ραδιόφωνα. Λάθος, ψέματα. 623 site. 594 δημοσιογράφοι. Σου λέει, θέλω φωνή... Αν δεν είναι καλός ο Χρήστος. Στο λίμπερο όμως, δε. Όχι, αν είναι δεν ο είναι καλός. Να στείλουν ένα είναι μήνυμα να με αλλάξω. Δεν καλό αυτό. Αν ακούς, φίλε Βαγγέλη, 1-2-1-2 Βαγγέλη, δεν λέω επίθετο, πολύ γνωστή οικογένεια Αριανών όλοι, και ο αδερφός του κτλ. Στείλε μήνυμα, άμα θες. Όχι, μίλησε το παιδί ωραία. Ούτε θα στείλω στον μπαμπά του μήνυμα. Είναι gentleman. Ο άλλος είναι. Όχι, αυτός είναι άλλος. Ποιος? Αυτός που λέει είναι άλλος. Αφού αυτός... κάνει παρέα με τον άλλον. Αλλά αυτό ναι. Αυτό ναι. Αυτό ναι, όχι. Τον έναν τον. Οκ, okay, τον υμνούν όλοι. Τον άλλο λίγο τον κράζουν όλοι. Όντως. Εντάξει, οκ. Okay. Αλλά το παιδί είπε, ναι, λέω εσύ Μάρια, θέλω λέει, και λίγο αντιπολίτευση. Εγώ δεν θέλω καθόλου αντιπολίτευση, λέει. Λίγο λέει κριτική. Όχι, υπάρχει πολύ κριτική. Κριτική στάση. Πολύ κριτική στάση. Στην διοίκηση, στον πρόεδρο. Πολύ παραπάνω από όσο υπάρχει στον ΠΑΟΚ, ας πούμε. Πολύ παραπάνω. Στον ΠΑΟΚ τώρα όλοι είναι. Τσατσεύσκι. Τι είναι ο Τσατσεύσκι. Πολύ καλός προπονητής. Και στον Ηρακλή, ναι, πολύ καλός προπονητής. Ωραίος, ναι. Και στον Ηρακλή, ναι, ωραίος Τσατσεύσκι. Όχι, όχι, στον ΠΑΟΚ, συνάδελφοι, όταν με κράζανε για το Άρης FM. Ναι. Τώρα. Είναι όλοι. Αντικειμενικοί. Μόκο, ναι. Όχι, γιατί μόκο. Ναι. Γιατί να είναι μόκο. Λέω, μια χαρά. Είναι. Παλικάρι μου, δεν ξέρω. Πολύ ωραίες τέτοιες κάνουν. Ναι. Συνεντεύξεις. Ναι. Δεν θα λες τέτοια πράγματα. Ναι. Δεν θα προσβάλλεις. Μόκο είσαι εσύ με τον Ηρακλή εδώ και 2 χρόνια. Όπα. Αντώνης. Δεν λες τίποτα για τον Ηρακλή εδώ και 2 χρόνια και ο Ηρακλής διαλύθηκε. Αν δω τουλάχιστον υπάρχει... αυτοί έχουν τον ΠΑΟΚ πρωταθλητή. Αν δω. Ναι. Μια χαρά είναι τα παιδιά. Αν δω ότι υπάρχει, θα πω. Εσύ που. Τι να, να κριτικάρω κάτι τι που υπάρχει. Κάτι που δεν υπάρχει, να κριτικάρω. Μα τον διαλύσατε. Τον εξαφανίσατε τον Ηρακλή. Εγώ. Εσύ είναι. Ο Ματζιούκη. Δεν έκανε αντιπολίτευση. Ο Ματζιούκη. Α! Πρόσεξε. Άρα θα δημοσιογραφούν οι άλλοι. Θα πρέπει οι άλλοι να κάνουν κριτική κτλ. Και εμεί δεν ξέρουμε. Θα κάνουμε χαβαλέ και θα μιλάμε για το θέατρο. Ωραία. Εδώ έχει διαλύσει τον κινηματογράφο και το θέατρο στην Ελλάδα. Για μπάλα τόση ώρα μιλάω. Για μπάλα. Η μπάλα θα σε πάρει αν συνεχίσει έτσι. Λέω, Ματέο Εζεκίελ Γκαρσία. Ορίστε, Μητροπολιτικό Κολέγιο. Ορίστε. Αντώνη Κασάνδρου, λατρεμένο Παοξή. Το παιδί είναι πνεύμα τεράστιο. Ναι. Μετά από 1 εκατομμύριο ταινίε που έχω δει, μπορώ να κρίνω ταινίε. Νομίζω. Μπορώ, Χρύσανθε. Μπορεί. Αλλά μία φορά δεν μπορεί να σκηνοθετήσει μια ταινία. Μία φορά να σε βάλουν στην καρέκλα. Δεν μπορεί. Όλοι εσεί που κρίνετε, άμα πάτε να το κάνετε, δεν θα μπορείτε. Και εγώ έχω δεν δει. Μπορεί να κρίνει τη δίκη του Πάου. Έχω δει 532. Έχει δει και ταινίε. Και πολλέ. Ναι. Μπορώ να πάω να παίξω. Κάτσε. Δεν τι είπε, δεν άκουσα, ρε παιδιά. Εύκολα, μπορώ. Παιδιά, συγγνώμη, δεν άκουσα. Τι είπε, δεν άκουσα. Δεν πειράζει, φίλε. 532 ταινίε. Τι είπε.
Όλοι εσείς που κρίνετε στην ταινία, μπορείτε να πάτε να παίξετε. Να παίξω. Εγώ πιστεύω ότι κάποιους ρολάκους μπορώ. Εγώ. Να κάνεις κανένα τέτοιο. Αυτές οι χειρονομίες που παίρνουν. Ποιος γνωστός παρουσιαστής τώρα είχε το θέμα αυτό χθες. Παρουσιαστής και δημοσιογράφος. Υπό την επίρρεια βρέθηκε ναρκωτικών και τον βίασαν, λέει, διάφοροι άντρες. Ποιος είναι αυτός. Συγγνώμη, δεν το γνωρίζω. Καλά, δεν είσαι υπεύθυνος καλλιτεχνικού ρεπορτάζ. Συγγνώμη, ναι, δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι, παιδιά. Δεν είναι αστυνομικού ρεπορτάζ δεν είσαι υπεύθυνος. Δεν είμαι και τώρα δε, και τέτοια πρωινιά και τέτοια θέματα. Εντάξει, όχι για μένα. Ναι, εντάξει, όχι, δεν ξέρω ποιος είναι. Εσπρέσο, δεν γράφει τίποτα. Δεν πήρα τίποτα, όχι. Δεν έχω τίποτα σήμερα. Αύριο θα γράφει. Δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω, παιδιά. Αυτό φάγαμε με τηλεόραση που αυτά που είναι στο ίντερνετ πριν 5 μέρες θα γράφουν μετά από 5 μέρες. Τι γίνεται, παιδιά. Εντάξει, ρε, εσύ, έχει μαζεμένα πολλά θέματα εδώ, τα γεμί, τα απλώνουν γι' αυτό. Α, δηλαδή, μπορεί να έχουν το θέμα αυτό να το έχουν και χθες και προχθές, αλλά παίζει τώρα, ξέρεις. Λοιπόν, 507, Αντώνη Κασάδου, να πω κάτι. Μάρια, καλημέρα, ρε, εσύ, το καλημέρα σε όλους. Παιδιά, ειλικρινά. Χθες οριακά δεν είπα κάτι, σε όλους. Και με τον Παναγιώτη το έλεγα και με. Σε όλους. Εδώ είμαστε όλοι. Έτσι. Θέλει, λοιπόν, εντάξει, δεν είναι έτσι, όχι. Γιατί δεν καλημέρα, έτσι. Πάει σε όλους. Διαφωνώ. Εγώ θέλω να λέω μόνο σωτήρια, γιατί έλεγε σε σένα. Α, εσύ ναι. Από του ακροατέ, εγώ το ζητάω. Οι εσύ κάνει. Πε μόνο ένα ωραία, από του δύο. Ωραία. Δεν κατάλαβα γιατί. Λοιπόν. Με το ζόρι, το βάλει να μα πει καλημέρα. Ναι, ωραία, εντάξει. Άσε που αν τη λέει έτσι με το ζόρι, δεν είναι και καλημέρα. Ναι. Κάποτε στην Αμερική. Θε να πει στο Hollywood. Το καταλαβαίνω γιατί δεν κάποτε είναι ταινία. Κάποτε στην Αμερική είναι ταινία. Ναι, ήταν ταινία ήδη. Μπερδεύτηκε. Είναι κάποτε στο Hollywood ταινία. Μακράν η πιο ανθρώπινη ταινία του Ταραντίνο. Πριν την δει ο κόσμο, α γκουγκλάρει για τον Μάνσον και την Σάρον Τέιτ, λέει ο Αντώνη Κασάνδρου. Παιδιά δεν υπάρχει. Είναι απίστευτη. Χρήσαθε, δε την. Πάνε από τώρα και δες την τώρα. Αν μπορείς τώρα πρωί. Πάνε και δες την τώρα πρωί. Λοιπόν, το ξαναστέλνει, ωραία. Θέατρο. Ποιος ΠΑΟΚ. Αυγερινός, πολύ καλημέρα σας. Μάριε, πάρω δεν πάρω την πρόσκληση. Τα ξαναλέμε στο θέατρο. Να είσαι καλά, Αυγερινέ, παλικάρι μου. Καλή τύχη στην κλήρωση. Έτσι. Εννοείται, δεν συγκρίνω τα δύο. Το ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Θα είναι κακοπαιγμένο θέατρο αυτό. ΠΑΟΚ Πανιώνιος. 5 εισιτήρια. Ματσάρα είναι αυτό. Κυριακή 7 η ώρα στάδιο Τούμπας. ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Και δύο διπλές για απόψε, παραστασάρα, όνειρο καλοκαιρινής νύχτας, έτσι, Ουίλιαμ Σέξπιρ, με Εμίλιο Σιλάκη, με Αθηνά Μαξίμου, με Βλαδίμηρο Κυριακή, το Αριανάκη το Άρρωστο, πρώην αθλητής βόλεϊ του Άρεως, θυμίζω, Αθηνά Μαξίμου και Μιχάλη Σαράντης, απόψε θέατρο δάσους ώρα 9, FM και ανώνυμα επώνυμα δίπλα, πάω και θέατρο και τα δύο αποστολή στο 54, 5, 26. Ευτυχώς λοιπόν δεν σκόραρε ο Ματέο Γκαρσία. Το τι θα άκουγε πάλι ο Καρυπίδης δεν λέγεται. Τι να άκουγε ο Καρυπίδης, ρε φίλε. Τι να άκουγε ο Καρυπίδης. Παίκτης του Άρη ήταν. Ναι. 2 εκατομμύρια έδωσε ο Ερυθρός Αστέρας. Πάτε καλά. Λένε να, να πάρει δανεικά να τον κρατήσει. Να πάρει αυτός δανεικά να πάρει, να πάρει άλλο ένα διαρκείας. Άλλα 7.000 διαρκείας λέει θα είχαμε. Να. Αυτές τις μπουρδες έλεγε και πέρσι. Δεν το είπα εγώ. Μου τσόνισε εμένα, ρε φίλε. Δεν το είπα εγώ. Μου τζώνε εσένα γιατί ναι. Προσπαθείς να δημιουργήσεις συντριγκά και να στήσεις πάνω σε μια ηλίθια. Σου είπα και ποιοι είναι, άρα είμαι ψεύτης. Σου είπα και ποιοι είναι. Όχι. Σου είπα και ποιοι είναι, είμαι ψεύτης. Να στήσεις, είπα. Α, να στήσεις. Ψεύτης. Αυτό, τέλος. Να στήσεις. Τέλος. Εντάξει, οκ. Okay. Αυτό, τέλος. Ο ένας δεν την τον Άρη γιατί έχει γάμο το Σάββατο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Φυσικά. Ναι. Ο γάμος είναι πάνω από τον Άρη. Τα προσωπικά είναι πάνω από τον Άρη. Αλλά άμα εμείς έχουμε κανένα προσωπικό. Είμαστε τέτοιοι. Αλήτες τέτοιο. Με το χέρι στην καρδιά. Δεν έχεις πάει σε γάμο την ώρα που έπαιζε ο Άρης. Με το χέρι στην καρδιά. Ποτέ. Σε κανένα. Θα σκαλίξω μας. Αν βρω ένα. Ένα μπορεί να υπάρχει. Αυτό σου και το παιδί αυτό έχει πάει. Με τον Άρη έχει κάνει 8 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Ο άλλος. Άσε μωρέ τώρα που έχει κάνει 8 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Ναι, ναι, και επικίνδυνα τα πιο πολλά από εμείς αυτά. Ξέρουμε καλύτερα από εκδρομές. Πόσες εκδρομές έχω δει να κάνουν. Πας με την ασφάλειά σου, δεν σε πειράζει κανείς. Συνοδεία αστυνομίας, κάθεσαι με ασφάλεια. Συνοδεία αστυνομίας. Ποτέ δεν έχουν σπάσει τζάμια για να σε απειλήσουν σε αστυνομίες δημοσιογραφικά. Ακριβώς εκεί ήμουνα. Φάγανε το τζάμια. Το ξέρω. Με ασφάλεια. Χρήση, αυτό βοήθαμε. Με τον Ολυμπιακό δεν αυτό, στην ναι. Καλαμαριά. 0-3. 0-3, ναι. Που είναι και Ολυμπιακοί μέσα. Δεν υπάρχουν Ολυμπιακοί. Δεν υπάρχουν Ολυμπιακοί. Ποιο είναι με τον Παναγιώτη που λέμε, που τους βλέπουμε, που στρίβει το πούλμαν σοφούλη, συνοδεία αστυνομίας. Αυτό που λες είναι τέτοιο είναι. Είναι όχι το τέτοιο. Πόλο. Είναι ποδόσφαιρο τέτοιο. Βράδυ. Ποδόσφαιρο βράδυ πάνε Ολυμπιακοί στην Καλαμαριά. Ρε φίλε, είναι και 20, με κοιτάει εμένα, ζητά. 10 άτομα. 10 άτομα, 20. Τόσοι είναι. Από τα βανάκια αυτά που ερχόντουσαν τότε τη σειρά σε φωτιά. Όχι, εγώ, υπάρχει πούλμαν. Εγώ πάνω το μάτι στην τηλεόραση. Μήπω είναι απλό Καλαμαριά Ολυμπιακό. Μήπω τον μπερδεύω εκεί, ναι. Και με κοιτάνε ζητάδε και μου λέει τι είναι, ρε, τι θε. Λέω τίποτα, ρε παιδιά. Εγώ στα με το μηχανή. Ξέρεις, αγριεμένη. Δεν θα θυμίσω να μάθω από το μηχανάκι. Σε είδαν και εγκληματικό στοιχείο. Καμίς. Σου λένε αυτό θα κάνει επεισόδιο. Τι είναι, ρε, τι κοιτά. Γιατί σε μπουζουριάσανε. Λέω μισηρό. Λέω τίποτα, ρε παιδί, τι κάνω, σταμάτησα. Γιατί δεν σε μπουζουριάσανε. Ξέρεις.
εντάξει. Κούνο okay. Βαγγέλης να έρθει να κάνει εκπομπή στη θέση σου. Άνετα. Κάνει στη θέση. Άνετα. Άνετα. Επίσης, αριανός επιχειρηματίας. Είναι μια προοπτική αυτή. Αριανός επιχειρηματίας. Επιχειρηματίας κιόλας. Γνωστός αριανός επιχειρηματίας. Μάλιστα. Είπε σχετικά με το 799 του ΠΑΟΚ για τα δύο ματς. Ναι. Ρε παιδιά, βάλτε λέει κάτι μια καμιά πιτσούλα δώρο, λέει κανένα hot dog. Γιατί εγώ εδώ πέρα υποφέρω, βογκάω. Όσο για αυτούς που ψεκράζουν, λέει για το WiFi και την ανάλυση, μια χαρά τα πάντα τα είχα όλα τακτοποιημένα. Από αυτούς λέει κολλάει, πες τους. Σ' άκουσα λέει για λίγο, λέει 5 λεπτά λέει, σήμερα. Αυτό. Από αυτού κολλάει. Σωστός ο αριανός επιχειρηματίας. Ναι, και το 799. Είναι και γνώστη ναι, των καταστάσεων στο Ιντερνετ. Όσο πάει, λέει. Γίνεται, αυτό είναι που λένε σου. Αυτό ναι, είναι ναι, καθαρά που λένε σου. Όσο πάει, λέει, τα μειώνουν κι άλλο. Θα δει σε λίγο, λέει, 3 ματς, 4,90. Ετοιμάσου, λέει, σιγά-σιγά. Αυτό είναι που θα κάναν, λέει, 5 ευρώ. Εγώ λέει, ξέρω ότι όταν ένα επιχείρημα, λέει, πετυχαίνει, ανεβάζει την τιμή. Την ανεβάζει. Ή την κρατά εκεί που είναι. Άμα έχει ζόρια, αλλά μήπω έχει. Εγώ λέω κάνει ότι το πάω κάρι, θα το δούμε στην τηλεόραση. Κανονικά. Το πάω Κάρης. Και άλλος το λέει. Θα το δούμε στην τηλεόραση. Και άλλος το έχει πει. Σε κανονική τηλεόραση εννοείς. Οθόνη τηλεόραση κανονικά. Τηλεόραση. Σε τηλεόραση σε κανάλι. Όχι πάω TV. Και όχι στο Open. Όχι πάω TV. Ναι. Και όχι στο Open. Έτσι. Έτσι. Ναι. Όχι και στο τότε open. Θα γίνει δεύτερη κολοτούμπα. Ναι. Και οι ανεξάρτητοι επαναστάτες και τα λοιπά θα τα πάρουν τα λεφτά από το συγκεκριμένο κανάλι. Και άλλοι το έπατε. Και προσέξτε μην είναι και κρατικά. Έτσι. Ναι. Λοιπόν για να πάμε θα σε. Ξαναγίνει με τα κολοτούμπα. Ναι. Για να πάμε στο break και να μην το τρώμε, μας κράζει ο Σωτήρης ο Δασκαλάκης. Κωστής Ραπτόπουλος αναχωρεί σε 2,5 μέρες για τη Σαντορίνη. Σε 2,5 μέρες. Θέλουμε να μας πείτε, ναι. Εδώ είναι, ναι. Γιατί σε 2,5 μέρες. Τόσο βγαίνει, 2,5 μέρες. Σε 2. Σε 3. Σε 3 μέρες. Το Σάββατο πάει Σαντορίνη. Φεύγει. Καλά, αυτός όλο την κράζει τη Σαντορίνη. Ναι, τι λοιπόν. Κράζει τη Σαντορίνη και πάει Σαντορίνη. Ναι. Θέλω να μου πει και ο Χρύσανθος και ο Σωτήρης και όλοι εσείς που ακούτε αν έχετε κάνει τέτοιες διακοπές. Ναι. Για να μην γίνει παρεξήγηση. Καταρχήν και διακοπές με Ραπτόπουλο δεν είναι διακοπές. Πάμε παρακάτω. Και πουν κάποιοι, αυτό είναι αλητεία που κάνετε. Ναι. Τα έχει πει ο ίδιος στον αέρα, έτσι. Γιατί, γιατί κάποιοι τώρα δεν ακούνε. Κάτσε, όχι, περίμενε. Ο Κωστής λέει 632 φορές αναεκπομπή λέει το όνομά μου και 528 το όνομά σου. Τώρα αυτό είναι προσωπικό. Είναι προσωπικό αυτό όμως με τις διακοπές. Δεν πρέπει να πω στον αέρα εσύ, αν α, δεν το πρέπει εσύ. Ενώ που το, ήσουν διακοπές. Ενώ το πάντε πείτε στον Τζαλτίδη για το τέτοιο δεν είναι προσωπικό. Ναι. Είναι απρόσωπο. Αυτό δεν είναι προσωπικό. Διαμαρτυρήσει τον Τζαλτίδη για του αγγλικού. Ναι, δεν ναι, δε λέει κάτι προσωπικό. Πες, τι θες να πεις για το ραπ. Λοιπόν, το είπε ο ίδιος έτσι. Πάει διακοπές ναι, με τη σύζυγό του, τη σύζυγό του, την ποιον, κορούλα του. Με ποιον ήθελε να πάει, να πάει. Με τον φίλο της κόρης του. Οπα. Το αγοράκι που είναι φίλος της κόρης πόσο του. Χρονών. Νομίζω η Ευγενία Γερίνα θα πάει τώρα τρίτη γυμνασίου, πρώτη ηλικία. 17 χρονών δηλαδή. Πρώτη, κάπου εκεί. 17, καλά, ρε, γιατί δεν αφήνει το κόρη να πάει μόνο του διακοπές ναι, με τον φίλο. Και μαζί θα είναι ναι, και οι γονείς του αγοριού. Ωραία, καλά, Στέφανα. Θα βρεθούν πρώτη φορά εκεί. Παπαπαπαπα, περίμενε, περίμενε, περίμενε. Περίμενε, περίμενε, περίμενε. Περίμενε, αυτό είναι ωραίο τώρα. Περίμενε, περίμενε. Δηλαδή, θα τον γνωρίσει ο πέθερος, ο συμπέθερος. Επί Σαντορίνη. Πρώτη φορά. Σαντορινιακού εδάφους. Στη Σαντορίνη. Ναι. Ναι, αυτό είναι. Και η πεθερά. Πρώτη φορά. Αυτό. Δηλαδή, το μόνο που έχουν, που ξέρουν από τον Ραπτόπουλο είναι ότι είναι αυτός που βάζει μέλι στο κεφάλι. Μία εικόνα αυτό που βλέπουν. Αυτός που βγαίνουν οι γυναίκες και βρίζει. Ναι. Αυτός που βγαίνει και λέει «Εγώ σου το ωραίο». Ήδη και τώρα αυτόν τον ωραίο, ήρεμο, αγαθό άνθρωπο θα τον γνωρίσουν από κοντά. Από τα πεθερικά, τα συμπεθέρια. Ωραία. Meet the folks. Αυτό μου θυμίζει. Αυτό μου θυμίζει, παιδιά. Θα βάλουμε λεφτά. Βάζω άνετα. Και εγώ και ο Τσαρτίδης. Δίνω 100 ευρώ από τώρα για να πάρουμε την κάμερα που θα βάλει στην καράφλα του. Ναι. Για να έχει όλα τα τέτοια. Εσύ βάζεις λεφτά για να γυρίσω μια ταινιούλα. Μία ώρα με αυτούς ναι, εδώ. Ναι, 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 μία ναι, ναι, ωρίτσα. Ναι. Χρηματοδοτώ. Και να πάρουμε το Όσκαρ ξενόγλωσσης ταινίας το 2021. Γιατί είναι για το. Πάει μια χρονιά πίσω, έτσι. Δίνουν για το 20 τις ταινίες. Χρηματοδοτώ. Εγώ βάζω, μένω χωρίς βρακή. Χρηματοδοτώ. Έχω βρει καμεραμάν και συνεργείο δύο ακόμη άρα, άτομα μαζί του. Εγώ πήγα στην εύκολη λύση να το βάζαμε στο κεφάλι του. Αυτό που τραβάει. Ναι. Πώς λέγεται ναι, το. Αυτό όπως λέγεται. Ναι. Τι. Που μας χρηματοδοτώ. Μέσα. Πότε φεύγει. Μέσα. Αναχωρεί σε τρεις μέρες από τώρα. Μαζί θα φύγουνε. Θα ταξιδέψουν και μαζί. Αυτό γιατί το ωραίο θα είναι αυτό. Με πλοίο πάει ή με αεροπλάνο. Νομίζω πως. Αν ακούει ο ραπ να πάρει να μας πει. Αν πάει με πλοίο ή με αεροπλάνο. Γιατί θα έχει πολύ γούστο να είναι και μες στο αεροπλάνο, γιατί λίγο τα αεροπλάνα δεν τα πολύ. Και αν κάποιος έχει κάνει διακοπές τέτοιες, κάτι ανάλογο, ένας ακροατής. Δηλαδή σε 5 χρόνια να μου πεις, έλα μπαμπά, θα πάμε με το φίλο μου διακοπές και θα έρθετε και εσείς και η μαμά και θα έρθει και ο μπαμπάς του και η μαμά του. Και οι γονείς του. Και να πάτε μαζί. Ναι. Να το δω αυτό με Τσαλτίδης family και να λιποθυμίσω. Όχι, δεν συμφέρει.
Έτσι. Γιατί εμένα είναι πολλά τα παιδιά. Να πάρει το ένα. Τα άλλα να μείνουν, α πούμε, τη γιαγιά. Ναι. Και με μία Φιλιππινέζα. Ωραία. Κάπως έτσι. Και να πάτε για πέντε μέρες. Τον πεθερό. Και να έρχεται ο πεθερό και να μου κάνει high five και να μου λέει πού είσαι, ρε βρώμο. Κουλίκο, στην πρώτη επαφή. Μπα! Μην τον κόβει, το είπε Αριανό, άστονα. Το είπε Αριανό. Είναι Αριανό και το σέβομαι. Όπως λέω, παλιόγριε εγώ. Λέω παλιόγριε. Δεν το είπα, ρε φίλε. Είπα ότι θα το πει αυτό στο πρώτο τέτοιο. Ναι, εντάξει, οκ. Αυτό. Ξέρει τι θέλω. Εντάξει, ήδη βρίζει τη Σαντορίνη. Ξέρει τι θέλω. Την έχει σκυλοβρίσει. Ξέρει τι θέλω. Ναι. Ο συμπέθερο ναι. Να είναι πασοξή. Καλό. Και Άρη. Πασόκ και Πάοκ. Όχι. Και Πάοκ. Και Ηρακλή. Και Ηρακλή. Καλό. Break και επιστρέφουμε Δερμήτερη. Ωχ, αγόρι μου, τσάμπα γουάμπα. Τσάμπα γουάμπα, τι χαλάρα έχουμε, ρε. Τζάμπα πράγματα ακούτε. Τζάμπα μουσικέ, τζάμπα χαλιά, ωραία. Αντώνη Κασάνδρου, είσαι απίστευτο, φίλε. Είσαι απίστευτο. Είσαι συγκλονιστικό, πραγματικά. 974, το μήνυμά σου σε λίγο θα διαβαστεί. Λοιπόν, είναι απίστευτο, ή μάλλον είναι πιστευτό. Γιατί είναι αναπίστευτο. Προηγείται το θέατρο με βραχία κεφαλή, αλλά προηγείται το θέατρο του ΠΑΟΚ. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Λοιπόν, 5 εισιτήρια. Για την ματσάρα ΠΑΟΚ Πανιώνιος, στάδιο Τούμπα στην Κυριακή 7 το απόγευμα και 2 διπλές προσκλήσεις για απόψε το βράδυ ώρα 9 θέατρο δάσους παραστασάρα όνειρο καλοκαιρινής νύχτας του Ήλιαμ Σέξπιρ, Εμίλιος Χιλάκης, Βλαδίμηρος Κυριακίδης, Αθηνά Μαξίμου, Μιχάλης Αράντης και άλλοι νέοι καλοί συνάδελφοι μαζί τους. FM και όνομα τεπώνυμο, δίπλα ΠΑΟΚ ή θέατρο ή και τα δύο. Αποστολή στο 54526. Επαναλαμβάνομαι σε περίπτωση που δεν το ακούω, το άκου, κατάλαβες. 54526. Γραμμές θα ανοίξουμε μετά τις 11, το γνωστό σε όλους 2310-287-888. Λοιπόν, για το νέο καυτό πρόσωπο στο ελληνικό πρωτάθλημα, που είναι ένα και με διαφορά, εννοείται ότι πάλι ο Ασλαμής θα σας ανοίξει τα μάτια, γιατί δεν είναι άλλο από ποιο πρόσωπο έκλεψε την παράσταση στην πρώτη αγωνιστική της ελληνικής Super League. Στα γρήγορα, περιμένω μια απάντησούλα ρε εσείς. Η πρώτη σωστή απάντηση, ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τη Δόικα. Ή ο Ράσεως, Opticon Express. Η πρώτη. Ποιο είναι το προσωπάκι το οποίο στην κυριολεξία έκλεψε την παράσταση, έκανε κόσμο να παραμιλάει στην πρώτη αγωνιστική της ελληνικής Super League. FM κενό. Στείλε το όνομά σου μόνο, το όνομα του προσώπατου. Ποιο είναι το προσώπατο αυτό, στείλε το όνομα, αποστολή στο 54526. Μπορεί να είναι προπονητής. Μπορεί να είναι παράγοντας. Μπορεί να είναι ποδοσφαιριστής. Μπορεί να μην είναι τίποτα από αυτά. Ποιο είναι. Ξύπνα. Πήγε η ώρα 11 παρατέταρτο. Ξύπνα, βγάλε την τζίμπλα από το μυαλό. Από το μυαλό, στα μάτια υπάρχει λίγο τσιμπλίτσα. Αλλά από το μυαλό, εκεί να μην κολλάει η τσίμπλα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Η πρώτη απόπειρα απάντησης από τον λατρεμένο πλέον 501. Δεν υπάρχει παοκτσάκι μου, πραγματικά είσαι λατρεμένος. Το δίδυμο Μπούστος και Μουνίφ. Καλό, όμως δεν εννοώ αυτό. Καλό, δεν εννοώ αυτό. Δεν εννοώ το δίδυμο Μπούστος και Μουνίφ. Θα μπορούσε. Ένα όμως είναι το πρόσωπο. Ένα. Αγαπητέ 500, και το τόνισα κιόλας. Όχι δύο, γιατί εδώ λες δύο. Ωραίο σαν δίδυμο. Μπούστος και Μουνίφ. Ένα όμως είναι το πρόσωπο που έκλεψε την παράσταση στην πρώτη αγωνιστική της ελληνικής Super League. Ο 974 δεν με έχει και σε ιδιαίτερα υψηλή εκτίμηση. Σε Τσόντα Μάριε, μόνο το ρόλο του Ματάκια μπορείς να παίξεις. Ωραία. Εντάξει, δεν είναι άσχημα. Ματάκιας. Καλά. Ναι, Ματάκιας. Εγώ το σταμαρέσει εσύ. Ματάκιας. Ωραίο είναι. Καλή φάση. Κάτα μας δώσει. Ορίστε. Περίμενε εδώ. Ναι. Και κλείνει. Ναι, ναι. Φέρτε πίσω τον ΠΑΠ. Τον φάγατε άτιμη, λέει ο 974. Εδώ σε φέρνω εγώ άτιμη. Ναι, φέρ το ρε φίλε. Σε ζωντανή σύνδεση. Δεν φάγαμε κανέναν. Σε ζωντανή σύνδεση. Κανέναν δεν φάγαμε. Oh, έχουν εγκαταλείψει. Ακόμα. Έχουν εγκαταλείψει. Αχ, τα γυαλιά σου λέει είναι έτοιμα. Μας ακούει ο Αντώνης The Master of Horace Δημητριάδης. Γίγαντας, γίγαντας. Εννοείται. Θέλω ένα σέρβις αυτά τα γυαλιά του Ολάζων που μου έχει κάνει. Εκείνα φίλοι ήταν τελείως Αμερικανιά που σου έκανε. Τα έχω, τα έχω. Ναι, εντελώς τελείως Αμερικανιά. Θέλω λίγο έτσι κάτι να μου κάνει. Εντελώς τελείως Αμερικανιά. Παιδιά, δεν κάνουμε πλάκα.
Θα δώσουμε στην πρώτη σωστή απάντηση. Ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express ή ο Ράσιος. Το ραπ θα παίζει άνετα, να ξέρεις. Σε τσόντα. Ναι, καλά, εντάξει, καλημέρα σας. Οτοματάκια. Καλημέρα. Ναι. Ναι, καλό, καλό. Για ματάκια, καλό. Το όχι λίγο αυτό. Δεν θυμάμαι να έχω κάνει. Το ηθοποιεί. Το έχετε και οι δύο το ηθοποιεί. Ναι. Το κάνετε κάθε μέρα άλλο στις εκπομπές σας. Έχει παίξει. Ηθοποιεί, κανονική. Έχει παίξει ο ραπ πολύ. Κομπάρσος εννοείται. Ναι. Το έχει πει 100.000 φορές. Σε ταινία του Κολάτου. Mm. Γυρισμένη. Έχει παίξει κομπάρσο. Εκείνη τη διαφήμιση που κάνεις για τα μπέργκερ. Το έκανες πάρα πολύ ωραία. Δεν είμαι κομπάρσος. Ένα ευρώ. Δεν είμαι κομπάρσος. Δεν είμαι κομπάρσος. Πρωταγωνιστής. Αφού μόνο εγώ, παίζω. Και έφαγες και κούτρα εκείνο το σάντουιτς. Μόνο και δεν το καθόλου. Όχι. Το πλήρωσε. Γιατί ήταν. Εκείνο το σάντουιτς το πλήρωσες. Ήταν και επικίνδυνη στιγμή, φίλε. Όχι, τίποτα δεν πλήρωσα. Τι. Όχι, αυτό έλειπε, φίλε. Αλλά δεν το έφαγα. Άλλοι το φάγανε. Πώς δεν το έφαγες, αφού έκανες. Εκεί τι, αυτό μόνο που κάνω και το αφήνω. Άστα. Γιατί είμαστε και επικίνδυνα. Η ηλικία είναι αυτή. Πρέπει να προσέχεις λίγο. Εντάξει, τι να κάνω τώρα. Το περίμενες εσύ να προηγείται το θέατρο και να είναι πίσω ο ΠΑΟΚ. Δεν θέλει να πάει ο κόσμος στο ΠΑΟΚ. Τι έχουμε δώσει, φίλε. Δώσε 5 εισιτήρια ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Πανιώνιος. Και δύο διπλές για θέατρο και προηγείται ο. Ποιος Πανιώνιος, δεν πάει κανένα στο κήπεδο. Άδειο θα είναι. Τώρα που το είπα, γιατί? Μπορεί να στείλουν. Ναι, ναι, σε αυτό όντως, ναι. Οι πιο πολλοί θα πάνε το αύριο. ΠΑΟΚ Πανιώνιος θα ενισχύσουν με το 5 ευρώ. Αύριο πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει ούτε. Ναι, εντάξει, okay. Ούτε σκαμνάκι. Μάλιστα. Στην Τούμπα, έτσι λέω. 8 η ώρα αύριο, 8 η ώρα. Νωρίς. Sold out, ναι, αυτό είπα. Πάει το δούμε το μάτς. Εδώ, στο Λίμπερο. 8 η ώρα είναι. Ναι, τι. Παιχνίδι. Το παιχνίδι. 4,99 πληρώνει πάλι ο Λίμπερο. Αν είναι δυνατόν. Τα μέσα πληρώνουν. Δεν μπορεί να κάνει καμιά κούτρα μέσω του Κόλκα κάτι να μην. Ο Κόλκας δεν κάνει κούτρες. Όντως. Για τον Λίμπερο. Για πάρτι του κάνει. Τι κούτρα. Είχε γενέθλια χθες, Σωτήρη. Κεράστηκες, έφαγες. Είχε πολύ πράγμα. Την πάτησε, θα το πω σήμερα. Θα το πω και σε εσένα τώρα. Τι δεν σου άρεσε από τα 9 που έφαγες, ποιο δεν ήταν ωραίο. Θα σου πω. Ναι. Ποια 9 έφαγα πριν. 8. Λοιπόν, θα σου πω κάτι. Δεν θέλω να. 7 μέσα στο νερό, να ξέρεις. Ναι. Άστε, γιατί μην ακουστεί η επιχείρηση μετά και γίνει σκηνικό. Άστε. Η μπουγάτσα δεν σ' αρέσει. Η μπουγάτσα καλή. Η μπουγάτσα καλή, απλά δεν βάζεις κανέλα. Δεν βάζεις κανέλα. Την πας μόνο μπουγάτσα, με άκρη. Μπουγάτσα χωρίς κανέλα δεν είναι μπουγάτσα. Και όποιος θέλει, είναι βάζει σαν κανέλα. Το φρέντο καπουτσίνο που δεν έχει κανέλα. Δεν υπάρχει φρέντο καπουτσίνο χωρίς κανέλα. Που δεν δικαίωμά του είναι. Ναι. Δικαίωμά δεν είναι. Ένα έχει μια κανέλα μαζί δίπλα να βάζεις, να βουτάς. Εντάξει, δικαίωμά. Όπως μπορεί να έχει την κέτσαπ ας πούμε, και τη μουστάρδα, να έχει και κανέλα στην μπουγάτσα. Γίνα λίγο γιατί έχω καιρό να το κάνω. Να! Πριν 20 λεπτά μου το έκανες, ρε φίλε. Αυτή ήταν για σένα όμως. Η κανέλα είναι λιποδιαλυτική, ναι, και κάνει καλό και στους άντρες. Ναι, κάνει. Κάνει καλό και στους άντρες. Δεν θέλουμε άλλο. Το έλεγε η γιαγιά μου αυτό. Φτάνει αυτό, τόσο. Ο 833 είναι ο Πολυχρόνης. Ναι, Σωτήρη, παίρνει συνέχεια, παίρνει μέχρι να βγάλει, ναι, Σωτήρη. Ναι. Ο 833, ο Πολυχρόνης λέει, το προσωπάκι της αγωνιστικής είναι αυτός που είχε γενέθλια χτες. Αν εννοείς τον Κόλκα, καλά, τι να κάναμε, Σωτήρη, δεν πειράζει, ναι. Μην στεναχωριέσαι ακόμα, εντάξει, okay. Δεν το λες και προσωπάκι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι άμα θες να ξεχωρίσει κάτι, είναι ότι όλοι οι συνάδελφοι που ήταν στο ΠΑΟΚ TV. Περίμενε! Τι είπαμε να πεις χθες? Τι είπα να πω. Γιατί μας λέει από Δευτέρα πρωί ο Χρήσταθος Τζαλτίδης για την παρουσία του Κόλκα στο ΠΑΟΚ TV να μην ξαναφορέσει τι, και συμφώνησα μαζί του. Πουκάμισο μακριά μανίκια. Τι χρώμα? Γκρι. Και τι μας λέει ο Κόλκας? Παιδιά, φανταστείτε κάλυψη το ΠΑΟΚ TV. Αλήθεια είναι αυτό. Έρχεται, τι μας είπε! Άσα το πω εγώ. Πες το εσύ. Του λέω, καλά ρε, γκρι που κάμισο φορούσες. Και λέει, δεν ήταν γκρι, μπλε ήτανε. Και είναι όλες, όλοι νομίζουν ότι είναι γκρι. Εντάξει ρε φίλε, το πάλε χρώμα δεν ήταν το καλύτερο. Το κλείνει στο μαγαζί. Επιμένει, όσοι λέει μπλε φορούσα, είναι μπλε να σας το φέρω. Ναι. Εντάξει το βλέπουμε όλοι κάνει μπάμ, ότι μου έδειξε ο Χρήσανθος, γιατί εγώ αυτό δεν το είδα, εγώ τα πριν. Εγώ μετά έβλεπα την ΑΕΚ. Η αγάπη είπε το καλύτερο. Τι? Είναι γκρι μπλε. Η οποία αγάπη, αν της πω ποιο είναι το φούξ και ποιο το περοκέ, δεν έχει ιδέα. Το περοκέ. Το περοκέ ποιο είναι, ούτε εγώ το ξέρω. Ναι, καλά, εντάξει, εσύ να μην το ξέρεις. Το περουκί ξέρω. Εντάξει. Να την εμφανίστηκε. Αγάπη, έλα λίγο. Έλα λίγο μέσα. Έλα λίγο μέσα. Που το είδες γκρι μπλε, το χρώμα το πουκάμισο του Κόλκα. Αυτό που φάσαμε από πάνω κομπινεζόν. Είσαι το πολύ... από πάνω, το κοίταξα. Τι κοιτάς κάτω, πάνω λέω, αυτό το από πάνω. Εδώ. Ναι, κομπινεζόν είναι. Σαν κομπινεζόν. Εκεί παρα... η μπλούζα μου. Ναι, η μπλούζα σου παραπέμπει, είναι κομπινεζόν. Είναι κομπινεζέ, καλά λέει. Έχει δίκιο σε αυτό ο κύριος Χρήστος. Πόδα αυτά να ξέρεις. Τα κομπινεζόν. Ωραίο είναι, μπράβο. Το Σταύρο ήταν προς το πετρόλ.
το. Άρα ήταν ένα γκρι μπλε πετρόλ. Είναι γκρι που κάμισο με υποτόνο πράσινο σκούρο. Ναι. Σαν του Μάριο το χακί αυτό. Και όταν το ρωτάς, και όταν το ρωτάς τον Σταύρο τι χρώμα φορούσε, λέει μπλε. Μπλε δεν το λες. Άρα ντάξει. Δεν έχει ιδέα. Δεν είναι και η μοιραράκι του Λίμπερο. Δεν μου λες ερώτηση. Καταρχάς, σήμερα πραγματικά είσαι απίστευτα σεξι. Κάθε μέρα έτσι λες. Μαρή, και δεν με κράζει, έλα. Και με τα γυαλιά κρεμασμένα. Είσαι απίστευτα σεξι. Κάθε μέρα έτσι λες. Το πρωί και έκραζε τα μαλλιά μου. Τι είπα. Λάθος. Δεν είναι αυτό. Είναι αυτός που. Α, και το βραχιόλι. Το βραχιόλι έχει γίνει σούπα. Αυτό φτάνει με τα κοχύλια όλες. Φτάνει φέτος. Φτάνει έλεος. Σε κράζω. Με τι να βάλω. Κάτι άλλο, δεν ξέρω. Με τι. Μη βάλει ή κάτι άλλο. Α. Το έχουν πάρει όλες αυτό φέτος. Με το κοχύλι. Έχω βαρθεί να το βλέπω. Κυρίως τα πόδια, εντάξει. Ναι. Κυρίως τα ποδάρια. Στο χέρι βλέπω. Το έχεις στο χέρι. Ναι. Τα γυαλιά σου έτσι πολύ σεξι. Ναι. Το μαλλί σου έτσι το Highlander. Με το κοκαλάκι αυτό απάνω. Κάτσε καλά. Highlander. Ερώτηση. Ερώτηση. Ποιο χρώμα είναι το περοκέ. Το περοκέ, ποιο χρώμα είναι. Αυτό που παίζει ο Σεφερλής. Σου λέει η μαμά σου. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περοκέ. Δεν υπάρχει αυτό. Περουκή υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είσαι όντως ΠΑΟΚ. Καλά, είστε. Χρήσατε ποιο είναι. Πού να ξέρω εγώ. Δεν υπάρχει. Γκούγκλαρε το. Περοκέ. Δεν υπάρχει. Λίγο. Ακούς πρώτη δεν φορά υπάρχει. Χρώμα ναι. Περοκέ. Ναι, δεν ήξερα ότι υπάρχει. Αλήθεια. Αυτή είναι, αυτή είναι η διαφορά σου με τη Μαριλής. Πάω να ρωτήσω ποιο είναι και χρώμα περοκέ. Ρώτη Μαριλής. Περοκέ, χρώμα. Ελένη, καλημέρα για ΠΑΟΚ. Καλημέρα. Γεώργια, καλημέρα για ΠΑΟΚ. Καλή τύχη στην κλήρωση. Περοκέ, ποιο είναι. Χρώμα, περοκέ, το όχι. Άντε, στείλε ένα ακροατή, το περοκέ ποιο είναι. Είναι απόχρωση ποιου βασικού χρώματος. Εννοείται. Όπου υπάρχει, ναι. Η Μαριλής λέει ότι είναι πορτοκαλοκόκκινο. Πες τη Μαριλής όπως είναι, να το κλείσει. Δε. Είναι το πράσινο, το παπαγαλί. Το περοκέ. Α, γι' αυτό το ξέρεις. Ήταν ένας παπαγάλος. Ο Παναθηναϊκός. Όμορφος, περοκέ. Πολύ μεγάλος. Ποια χρονιά? Το 2006. Παπαγάλε. Ναι. Το είπες ότι είναι το. Περοκέ ο Παναθηναϊκός. Είναι πράσινο παπαγαλί. Μήπως μοιάζει και λίγο σε αυτό του Άρη το. Κατάλαβα ποιο λες του Παναθηναϊκού. Είναι την ίδια χρονιά που ο Άρης έβαλε αυτά τα φωσφοριζέ. Και την δεύτερη χρονιά το φωσφοριζέ του Άρη πρασίνιζε λίγο. Πήγαινε προς το. Μπορεί να είναι και αυτό η απόχρωση. Κατάλαβα όμως ποιο λες. Πολύ ανοιχτό πράσινο, ρε παιδί μου. Είναι το πράσινο το παπαγαλί. Αυτό είναι το περοκέ. Περοκέ αυτό, λέγεται αυτό. Αυτό λέγεται περοκέ. Μάλιστα. Γνωστό. Το θέατρο το περοκέ από αυτό το πήρε το όνομά του. Καλό. Αυτό πάντα το αναρωτιό μου. Θέατρο περοκέ. Ναι. Από τι είναι αυτό, ναι. Πολύ ωραία ονομασία. Θέατρο περοκέ. Πάντα γιατί, μου άρεσε. Ξέρεις γιατί. Γιατί. Εικάζω τώρα λόγω του οικολογικό χρώμα και δίνει μια. Δίνει χρώμα στην καρδιά σου όταν βλέπεις την παράσταση του Σεφερλή. Όταν αυτό έπαιζε, το περοκέρι είναι. 20 χρόνια. Ναι. Υπάρχει το περοκέ. Υπάρχει το δελφινάριο. Υπάρχει. Το δελφινάριο, γιατί το λέμε δελφινάριο. Ναι, και αυτό γιατί. Πηγαίναν δελφίνια που ήταν Άρης. Δελφινάριο. Κρυάδα. Θα έχει πολύ ζέστη. Ας πετάξουμε καμιά κρυάδα. Κυριακή της θα υπογράψει. Κυριακή της θα υπογράψει. Θα υπογράψει. Έκλεισε το παουξάκι το άρρωστο. Δεν έκλεισε. Ακόμα. Κλείνει. Και ο Μαντσίνη επίσημα δεν ανακοινώθηκε ακόμα. Σήμερα. Τώρα θα ανακοινωθεί ο Μαντσίνη. Λογικά θα έχουμε και σύνδεση εννοείται. Θα γίνει κανονικά. Τι σύνδεση. Στην ανακοίνωση πάει άρεσε θα έχουμε σύνδεση. Αν μπορεί να είναι κάτι πιο official λέω ρε παιδί με αυτό. Πώς το βγάλουμε αυτό λέω. Θα το πούμε ρε φίλε. Αφού είμαστε εδώ. Τι δε. Ναι. Μην ανησυχείς. Όλα είναι υπό έλεγχο. Κι άλλον παίχτη θα πάρει ο Άρης. Ωραία. Τι ωραία. Λοιπόν. Ο Ηρακλής. Ωραία. Ο Ηρακλής. Αν τον έχουμε σε λίγο. Ο Ηρακλής. Ναι. Τι να πω με την ώρα, θα δούμε ναι. Το, δεν το κάνουμε εσύ. Ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής πανισχύεται. Κάνει πολύ καλή ομάδα μπάσκετ. Στο βόλεϊ έφερα πολύ καλό διαγώνιο. Όταν λες καλή ομάδα μπάσκετ, πώς θα τους πληρώνει. Θοδωρή Δρακόπουλο εκεί πέρα. Επιχειρηματία, κάτσε καλά. Ξέρεις τι γνήσιο ο Ηρακλειδέα. Θες να πάρουμε λίγο τον Κούστη να μας πει τα νούμερα. Τον Κώστα, καλημέρα Κώστα. Ο πιο καλό μπασιμπολίστα κατά φαντασία μπασιμπολίστα. Αλήθεια να το πει. Με τον καφέ κάθε δύο βήματα. Κάνει το τέτοιο. Αυτό θα παίξει το τέλο, να ξέρει. Κάτι 80-90 εκατό. Όλη η πόλη λέει ότι φέτος ο Ηρακλής είναι με διαφορά καλύτερη ομάδα στο μπάσκετ και πας να μισμισιάσεις και αυτό. Όλη η πόλη λέει, εγώ είπα για την καλύτερη ή χειρότερη ομάδα. Εγώ σου είπα πώς θα τους πληρώσεις. Ωραία. Θες να μας πει αυτούς. Έχουμε παρέμβαση. Κάνει παρέμβαση. Δεν ανοίξαμε ακόμη γραμμές, αλλά κάποιος ακροατής θέλει να μιλήσει. Καλημέρα, φίλε. Ταλτίδη, τι έγινε, καλημέρα. Τι έγινε, καλές οι αλλαγές στο Παντελίδη. Εξαιρετικές. Στον πάγκο, τα είπε. Εξαιρετικές. Εξαιρετικές. Βέβαια. Με τρία center back παίζανε, οι άλλοι δύο είναι back.
ναι. Πλάγια. Ναι. Και το Γιουνές τον έβαλε στο 88. Καλέ ήταν οι αλλαγέ. Στο 88. Το Γιανούλη εννοεί, τον Κώστα. Στο 82 τον έβαλε. Στο 82 έβαλε το δεύτερο center for. Και τι φοβήθηκε τον Όφη. Ρε αφήστε το παραμύθι, κάντε κριτική σκολομάδες εκεί πέρα. Περίμενε, Κώστα τον ακούς πρωί-πρωί τι λέει. Στο μπάσκετ του Ηρακλή, στο μπάσκετ, ποιος θα τους πληρώσει στο τέλος. Ρε άσε τι λέει για τους άλλους, για την ομάδα του λέει τίποτα. Όχι. Τα λεφτά που πήγαν τα 250 χιλιάρικα, τον κλέφτη, τον πιάσανε. Και τι είμαστε εμείς, φίλε. 246 πρώτο ήταν και δεύτερο και κυριότερον. Και δεύτερο. Ναι, κάνε καμιά κριτική γιατί δεν ασφάλισε τα χρήματα ο άλλος. Τι τον πυρσό κρεβενό, περίμενε. Τι εννοείς να τα ασφαλίσει. Τι εννοείς να τα ασφαλίσει. 250 χιλιάρικα, ρε. Δεν έχει ανάγκη. Καρυπίδης είναι, ρε φίλε, έχει ανάγκη. Καρυπίδης είναι. Καλά, έχει χρωστάει σε χιλιά άτομα στα σούπερ μάρκετ. Μπερδεύεσαι. Εκχώρησε 5.800. Αμάρεστη. Δεν τα άμαθες καλά. Φρέντο με Ζαχαρίδη. Να σου πω, ο Καρυπίδης δεν είναι αυτός που δεν θα έπαιρνε άδεια, όπως έλεγες. Ρε εσύ Τσαλτίδη, έχει κάνει ποτέ κριτική. Όχι. Παράγοντα του Άρη, προπονητή του Άρη. Ποτέ. Ποτέ. Πάντα είσαι με την. Με τη διοίκηση. Με τον Άρη, πάντα. Ναι. Εσύ υπάρχει ένας που να μην έχεις κάνει κριτική. Αρνητική. Αρνητική. Εγώ. Ναι. Κριτική, αρνητική. Ναι, το Γράντα, ναι, δεν τον έκανα. Α, γιατί. Γιατί κυνηγούσε τον Σαωρίδη που ο Σαωρίδη δεν ήταν. Ναι, το Γράντα. Ναι, υπάρχει κάποιος που έχω κάνει. Γιατί το Κοντομινά όταν ήρθε, μόλις άρχισε να χρεώνει 600 εκατομμύρια από την μια και την άλλη. Το Ζαχουδάνι έκανα. Το Ζαχουδάνι. Από την πρώτη μέρα. Το Ζαχουδάνι πότε τον έκανε. Από την πρώτη μέρα. Στην Αμερική και τα πήρε. Όχι, από πριν. Από πριν, από την πρώτη μέρα. Το κυνηγούσε Super 3, γι' αυτό τον έκανε. Όχι, ήταν κολλητός του 12 η ώρα του δικού σου γι' αυτό. Καλά έκανε τώρα. Το τουρκοραδιόφωνο. Τι λέει. Μόνο τα λέει. Λοιπόν, άσε τον Άρη. Λοιπόν, για τον Άρη καταρχήν θα σε εκθέσει ο Ιντέγε. Μόνο αυτό σου λέω. Θα σε εκθέσει ο Ιντέγε. Θα με εκθέσει. Ναι. Ο Ιντέγε είναι άμα περπατήσει από εδώ μέχρι το βουνό, ναι. Θα βγάλει υδροτήρια κάτω από τα αυτά του, ναι. Και θα θέλει 4 κιλά. Είναι μεγάλα, ρε φίλε, γι' αυτό. Είναι μεγάλα αυτά, αυτά του, γι' αυτό θα βγάλει υδροτήρια. Το πλατιπόδι τον Ιντέγε. Πλατιπόδι. Θα βάλει τον κόλλο ο πλατιπόδι. Περίμενε. Ποιο έχει καλύτερο φόρο αυτή τη στιγμή. Δεν θα το διώξει τον Παντελίδη. Τον Ιντέγε, ο Ιντέγε ή ο Ακπομ είναι καλύτερος. Ο Ακπομ είναι καλύτερος από τον Ιντέγε. Ναι, ως φορ. Ποιο είναι καλύτερο φορ από τους ούτε δύο. Και γραφείο, ζουμπούλη τη θέση να είσαι, δεν το έλεγες αυτό. Ήμουνα πριν. Εσύ ποιο λες, τον Ακπομ λες. Ο Ακπομ τι. Ως φορ, ρε παιδί μου. Εγώ θεωρώ ότι ο Ακπομ, να σου πω κάτι, δεν είναι το φορ. Που λέμε αυτό το φόρ, το κλασικό. Εντάξει, είναι περιφερειακός επιθετικός. Είναι πολύ απέξω. Δε, και απορώ πως δεν έχει ο ΠΑΟ και ένα τέτοιο φόρ. Δηλαδή είχε τον Μπρίγιοβιτς μέχρι πρότινος. Δεν έχει τον Μπρίγιοβιτς, ναι. Δεν έχει. Λεφτά ο Ιβάν έχει. Έχει λεφτά ο Ιβάν, έχει χαβ, δεν έχει. Έχει. Δεν έχει φόρ. Συγγνώμη, αλλά με financial fair play, αν το είχε ο Άρης, το έλεγε ο Άρης ότι έχει financial fair play, τα λέγατε δεν έχει λεφτά και αυτό τα λέει αυτά. Στον ΠΑΟ τα λες. Το financial fair play πριν ένα μήνα του είπα, κοιτάξτε τις βλαχοπαοξίδες, τώρα θα τους πούνε για το financial fair play. Ναι. Και τώρα βγαίνω δικαιωμένος, το άκουγα. Βγάλα το Ζαχοπάνο, το Πανοζάκο, πώς το λένε αυτό, ναι. Μασούσε τα λόγια του Σαρνίσκη, μασούσε κανένα ροζ μπιφ να πούμε, ναι. Και ήρθε χθες να πούμε ο Ιβάν και κάνει ρόπα το Ζαχοπάνο, ναι. Και λέει ναι, έχουμε θέμα με το fair play. Α, πέφτει δούλευα και εκεί. Τέλος πάντων. Εγώ θεωρώ ότι στον ΠΑΟΚ δικαιώνεσαι σε όλα, στον Άρη δεν δικαιώνεσαι. Κωστή, ακούμε μόνο. Κωστή, να ακούσουμε για 20 δεύτερα τι ώρα είναι και ερχόμαστε στο βασικό θέμα για το οποίο και έχουν έρθει μηνύματα. Λοιπόν, Κωστή, τι απορίες έχει ο φίλος δίπλα. Ξέρω εγώ τον τρελό ότι με πήρε τηλέφωνο. Είμαι εδώ στο Μαμαδά το ξενοδοχείο, το Πόρτα Παλάκ. Α, πολύ ωραίο. Αριανού παράγοντα, ναι. Αριανού παράγοντα. Μπράβο. Είδα κάτι βρωμοδιαιτητές εδώ, κάτι βαρ, κάτι μαρ, κάτι κοπρίτες. Α, τι πήγες να κάνεις εκεί. Αν είχε το βαρ. Μας καλέσανε εκεί με τον Κουλιανό. Ναι, ξέρω. Ο κόκκινος ήρθε γιατί τεμπελόσκυλο, τεμπέλχανα, θα πούμε. Ναι. Ήρθα από μόνος με τον Κουλιανό. Ρε φίλε, και εμένα με καλέσανε. Δεν ήρθα, δεν ήξερα ότι είσαι εκεί να έρθω. Να γίνει show εκεί πέρα. Ο Τζίλο. Αφού έχουμε εκπομπή, ρε, τι τεμπέλεις. Άκου λίγο. Ο Τζίλο είναι εκεί. Το Τζίλο θα το ρωτήσω εκεί για τον Ολυμπιακό, αν τον πλακώσανε. Θα μάθω. Ναι, για τον Άρη το πέναλτι ή δεν κάνει επειδή είναι στον Ιντέγε.
πέναλτι. Ναι. Ο Κορτσίδα γιατί διαμαρτυρήθηκε. Διαμαρτυρήθηκε, ρε. Δεν τον είδε. Τον είδε. Διαμαρτυρήθηκε. Ο Γιώργος, ναι. Φώναζε. Ο Γιώργος. Ο μόνος που φώναζε ήταν, ναι. Ο Παντελίδης τον πήρε ο ύπνος εκεί, τι να φωνάζει. Τέλος πάντων. Άμα φώναζε, θα λέγατε τι κλαίτε. Τέλος πάντων, άσε το άλλο, άλλο είναι το θέμα το κέριο. Θα... Τι θέλει, μια μέρα, τώρα, μια μέρα θα βγεις να πεις για Άρη και ΠΑΟΚ. Άλλο είναι το κέριο θέμα για τον Ασλαμά. Έχει γίνει θέμα εδώ πέρα και έχει γίνει χαμός και το συζητάει πολλοί κόσμος. Τις διακοπές σου είναι αδιανόητες για Ελλάδα. Πολλοί κόσμος είπε το εξής. Και παιδιά, χθες που είδα εκεί, βλέπαμε το Champions League, τις χαρακτήρισαν αυτό λέει μόνο στο Hollywood. Να πάει δηλαδή με την κόρη του και τη γυναίκα του, με τον πιτσερικά τον φίλο της κόρης του και τους γονείς του. Αυτά λέει μόνο στο Hollywood. Hollywood. Ναι. Ο Ραπτόπουλος είναι Hollywood. Κοίτα να δεις. Εμένα, ξέρεις, ας πούμε, όταν πεθάνω, ναι, θέλω ένας να κλαίει στα αλήθεια. Ναι. Και 100 άτομα θα λένε τον κολοφαλακρό να πάει η ψυχή του στον Άδη ή στον διάολο κτλ. Ναι. Λοιπόν, ένας θέλω να κλαίει στην πραγματικότητα. Και αυτή θα είναι η κόρη μου, να είναι καλά. Λοιπόν, με ζήτησε λέει μπαμπά, λέει θέλω να πάω λέει διακοπές, λέω παιδί μου ανήλικο είσαι. Η γυναίκα σου. Ο φίλος μου λέει ξέρω εγώ και τα λοιπά. Ναι. Ωραία λέω. Ωραία να πάει διακοπές, θα έρθει και οι γονείς και η μαμά, πάνε λέω με τη μαμά σου. Πάνε η μαμά σου και οι άλλοι γονείς, εγώ λέω έχω εδώ δουλειά να κάνω. Βέβαια. Δεν με γέννησε ο Βαρδινογιάννης, δεν ναι. Με εξπερμάτωσε ο Βαρδινογιάννης. Ναι. Άμα με εξπερμάτωσε ο Βαρδινογιάννης, θα πηγαίναμε να πούμε. Λέει μάμου και τέτοια. Έρχεται ο Μαντράκαλος. Ναι. Παοξής ο Μαντράκαλος. Ναι. Ναι. Έρχεται και η Ευγενούλα και τι μου λένε. Τι. Θα ξενερώσουμε λέει με τους άλλους λέει. Ναι. Κανόνισε λέει να είσαι και εσύ. Για να διασκεδάσουμε. Τους γονείς του εννοεί ο άλλος. Ναι. Και γενικά δεν είναι αυτό που λες. Εσύ κοστίζει τα Σεπτέμβριο τώρα είσαι τρελός. Ποιο δεν είσαι ρε Παύλο. Θα κάτσω λέω τον Αύγουστο. Κάθε μόνο τον Αύγουστο και θα φύγω πέντε μέρες. Και έχει και διακοπή πες του. Και έχει και διακοπή ρε Παύλο. Φώναζε η κοπέλα πάνω η διαφημίστρια η, ναι. Η Αφροδίτη. Ναι. Θέλω τη στεναβουλία και θα μείνει λόγω κόκκινο. Θα μου φύγουν λίγο χορηγία άμα μείνει κόκκινο. Σάρε, εύκολα. Σάρε, σα λαμβάνω. Να σε πω τώρα, ναι. Πες τώρα την αλήθεια. Ναι. Τα έξοδα και τα δικά σου τα πληρώνουν οι άλλοι. Ποιος τα πληρώσει. Καταρχήν είναι δυνατόν ο Ραπτόπουλος να πάει κούτρα πουθενά. Το κυμπαρλίκι του Ραπτόπουλου δεν υπάρχει. Αλήθεια, ο Ραπτόπουλος θα πάει ναι. Οπουδήποτε θα πληρώσει. Κόκκινος δεν είναι, έχει και φτωχούς φίλους. Ο Μύρσος, ο Κόκκινος και ο Πετρουλάκης φτωχούς φίλους δεν έχουν. Ο δικός σας ο διευθυντής έχει. Λοιπόν, εγώ έχω φτωχούς ποιος? Φίλους, τρελούς φίλους. Ο Γιώργος. Ο Ζαγόρας. Ο Ζαγόρας. Έχω αρίστη σχέση, βέβαια. Μάλιστα. Αρίστη σχέση. Λέω, βρείτε μου ένα φτωχό φίλο του Μύρσου, του Πετρουλάκη και του Κόκκινου. Ναι, ναι. Άμα βρείτε ένα φτωχό φίλο, ελάτε να με πείτε. Και κυμπαρλίκια και γιατί πιάσετε τα. Εντάξει, ούτε τις κολομάδες. Ναι ρε φίλε, συγγνώμη όμως, όλο ναι, το χρόνο κράζεις τη Σαντορίνη. Ναι. Και πας στη Σαντορίνη. Και έκραξες, μάθαμε και τους ντόπιους που βασανίζουν τα γαϊδουράκια ποιος για να ανεβαίνουν πάνω τα γαϊδουράκια. Ποιος είπε φτάνει από δίπλα μην έρθω εκεί πέρα. Και είναι κοπρόσφυλλα η Σαντορίνη, ναι. Γιατί βασανίζουν τα ζωάκια, τα γαϊδουράκια. Θα κάνουμε επεισόδιο εκεί πέρα, να ξέρεις, θα γίνει φασαρία. Λοιπόν, ένα πράγμα θέλω να μου πεις. Δεν είπες όταν πεθάνεις ποιος θα κλάψει κτλ. Να κλαίει ένας άνθρωπος στα λίγα. Πού ναι. Θες να σε πάμε όταν πεθάνεις, σε ποιο γήπεδο? Σε ποιο γήπεδο? Ναι. Σε ποιο γήπεδο? Σε ποιο γήπεδο? Μην το σκέφτεσαι. Να γήπεδο. Περάσουν τη σωρό σου ρε παιδί μου. Από ποιο γήπεδο? Από ποιο γήπεδο περάσουν τη σωρό ναι. Μου. Από τις μεν. Πιασμένη βρε. Βρε παπατζή. Παπατζή. Αρχιπαπάτζαρο. Άντε πάνε να ξεκουράσεις λίγο το κορμί σου γιατί χρειάζεται ξεκούραση. Όλη μέρα είσαι στα ραδιόφωνα, στη τηλεοράση. Έχω βγάλει τους καρπούς μου στα box. Θέλω να σε δω. Ποιο box βρε. Ποιο box. Και κοίταξε. Περίμενε λίγο, περίμενε. Ξέρεις έτσι, ο μόνος που έχει πει την αλήθεια μας κράζεις για το Δούκα και τα λοιπά είμαι εγώ. Όλοι οι άλλοι κοκοκό! Με το τότε που μπήκες μέσα στο στούντιο και τον εξάπλωσες. Τι να κάνω, αφού με έβριζε. Όλοι, όχι. Όλοι οι άλλοι κοκοκό όμως δεν λέγανε τίποτα. Μόνο εγώ το είπα την αλήθεια στους μπεταράδες και μετά το είπε και ο Μάριος, το επιβεβαίωσε. Λοιπόν, έχετε καλή εκπομπή. Και το βράδυ ο Κακομπούτσινος, ο Τρέγιας, ο φίλος μου, με τον άλλο το καρτούν. Έχουν καλή εκπομπή. Ζω για να σε δω στην κόκκινη παραλία με δίπλα ζευγάρι λεσβείες Ολλανδέζες. Είπαμε το εξής. Άκου το λίγο. Χρηματοδοτούμε να ξέρεις, άμα κάνεις ταινία, τη χρηματοδοτούμε. Μ' αρέσουν οι λεσβείες, τα λεσβιακά μ' αρέσουν πάντα. Μ' αρέσουν. Τα λεσβιακά μ' αρέσουν πάντα. Με εξητάρουν. Σεντέ, ξανάβουν. Άντε, αγόρι Κωστή, καλά να ποιος είναι δίπλα που σε ξεφωνίζει, πες μου. Ο Κουλιανός. Πού είναι αυτός, αδερφός, πού είναι αυτός. Να το,
Έλα, τι γίνεται, ρε παιδιά, θα μας αφήσει να πιούμε καφέ. Όχι, τι καφέ, με Ραπτόπουλο καφέ. Ρε Κουλιανέ, πες μου ότι είναι ψέματα. Πήγες διακοπές στη Σκοτίνα. Μπράβο, ρε, μπράβο. Τίμησε την περιοχή. Στο πιο πριγκιπάτο, ρε Νίκο, είναι δυνατό. Είναι οι Κάνες, είναι το Μονακό, είναι οι Τούρκοι, είναι και η Σκοτίνα. Μαζί μπαίνουν αυτά. Όντως, ίδια καλά θάλασσα έχουν, όντως. Σε αυτό έχεις δίκιο. Το κουμπαράκο μου τι το θέλατε πρωί-πρωί. Δηλαδή, δύο ώρες θα έκανε γιάχμα. Ναι. Άλλο. 8-10 θα κάνεις εσύ με αυτόν τον γιάχμα. Okay. Προέκυψε θέμα με τον τρόπο των διακοπών του. Δηλαδή, με τον φίλο της κόρης του και τους γονείς. Αυτό έγινε θέμα. Ναι, αλλά σήμερα προέκυψε και άλλο θέμα το οποίο δεν το ακούσατε εσείς. Το βάρο. Το τι έγινε πριν 19 χρόνια στη Σαντορίνη. Δεν το ακούσει. Ποιο τι. Δεν το ακούσατε, τι έκανε πριν 19 χρόνια. Τι έκανε. Στα μπουζούκια με μία που του κλείσε το μάτι. Που πήγε μήνα του μέλητο στα μπουζούκια και του κλείσε το μάτι. Έφαγε ξύλο σίγουρα, να ξέρεις. Έφαγε ξύλο. Δεν έφαγε ξύλο. Δεν έκανε και box τότε. Και τη άρπαξε. Βρε μια χαρά, είχε και μαλλιά τότε. Είχε το ψοφίμι τότε ή όχι. Είχε αυτό το ψοφίμι, ναι. Το πορτοκαλί αυτό. Το σκουπάκι. Το περοκέ. Το σκουπάκι. Το περουκίνι, περοκέ. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Άνθρωπο είναι άλλο level. Είναι μια κατηγορία μόνο. Λοιπόν, Νίκο, δείτε εκεί το VAR. Πώς δεν θα. Το VAR, να πώς, ναι, πώς δεν θα λειτουργεί σωστά. Ναι, πώς. Γιατί περνάνε αυτοκίνητα άσπρα τέτοια από εκεί από το VAR του διαιτητές. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Έχω σωτηρία. Έχει κανένα πόλο απ' έξω παρκαρισμένο. Ένα ερώτημα είναι πολύ απλό το οποίο θα το κάνουμε κιόλας. Ναι. Γιατί στην Ελλάδα, τη χώρα της διαφοράς που είναι όλα διαφθαρμένα τέλος πάντων, δεν επιτρέπεται να ακούσουν οι ομάδες τις χομιδίες του βαρίστα με τον διαιτητή. Αυτό το πράγμα. Να σου πω γιατί. Να σου πω. Αυτό γιατί είναι παντού, σε όλη την Ευρώπη. Σωστά. Το έχω πει και εγώ αυτό. Πρόσεχε να σου πω γιατί. Γιατί αν γινόταν, θα άκουγε τον Τζοβάρα να λέει στον Κουμπαράκι. Είναι πέναλτι. Ναι. Πάνε δέστο. Ναι. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Ωραία. Αλλά Νίκο μου, ας το κάνουν οι ομάδες. Πρόσεχε λίγο, είναι στο χέρι των ομάδων και της ΕΠΟ. Ας το κάνουν οι ομάδες να ακούγεται από εδώ και πέρα. Είναι θέμα δικό πρέπει τους. Να το κάνουν. Να το απαιτήσουν να ακούγεται, βέβαια. Άνα, γεια σου. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, μπαίνουμε, κύριε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Κουμπαράκι, καλημέρα. Αυτά. Άμα την επιστροφή μας, ανοίγουμε γραμμές 2310-287-888, 5 εισιτήρια πάω Πανιόνιος και 2 διπλές το θέατρο απόψε, θέατρο δάσου, όνειρο καλοκαίρι δίχτα. Τι είναι, λες. Πήραν τον Νίκο. Άλλο από το σταθμό και του λέει καλά, ρε, σε άλλο σταθμό βγαίνει αυτό. FM και ενώ ονοματεπώνυμο. Είναι λίμπερο, να ξέρετε. FM και ενώ ονοματεπώνυμο δίπλα ΠΑΟΚ ή θέατρο ή και τα δύο, αποστολή στο 54-526. Λαστό Κωνσταντίνο Β. FM και ενώ ονοματεπώνυμο δίπλα γράφει ΠΑΟΚ ή θέατρο ή και τα δύο και το αποστέλει αυτό στο 54-526. Λύσαμε το θέμα με το περοκέ. Ακόμη δεν έχει έρθει σωστή απάντηση. Θα βοηθήσω. Θα βοηθήσω γιατί είναι κρίμα, ρε. Δηλαδή δίνει ο άνθρωπος γυαλιά δώρο. Ποιο είναι το προσωπάκι της πρώτης αγωνιστικής της ελληνικής Super League. Άντε να βοηθήσω. Μας συστήθηκε. Δεν υπήρχε δηλαδή πρόπερση ή πέρυσι ή παραπρόπερση. Πρώτη φορά κάνει την εμφάνισή του φέτος και έκλεψε την παράσταση. Την πήρε σπίτι του και ησύχασε. Περιμένουν δύο γραμμές, πάμε στις γραμμές 2310-287-888. Όποιος θέλει λέει η όνομα και η ομάδα που υποστηρίξει. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Όνομα, φίλε. Ο Δημήτρης ο Δημόπουλος, είμαι από Αριανός. Δημήτρης. Καμινίκια που λέγαμε. Α, ο Αριανός ο Δημήτρης. Δημήτρη, επίθετο μη λες. Στο λέω γιατί κυκλοφορούν και κακοί. Άστο. Μόνο όνομα. Δημήτρη Σάρης. Όχι, αυτό θα σου έλεγα. Για το επίτηδες θα σου έλεγα. Α, τι. Επίτηδες. Θυμάσαι την προηγούμενη εβδομάδα που σου είπα για, που έγινε ολόκληρη ιστορία για τον Ματέο. Βέβαια. Τον και σε, που σε κράξαν αριανοί. Τα κινητά. Σε κράξαν αριανοί με μηνύματα, σε βρίζαν και τέτοια. Ναι, βέβαια. Ναι, αγόρι μου. Ναι. Αυτό λέω. Ευτυχώς που δεν έβαλε γκολ. Δεν είπες προηγουμένως ότι δεν έβαλε γκολ. Ευτυχώς, φαντάσου δεν θα γινόταν σήμερα. Ναι, είναι αριανοί και βλέπουν τώρα ποιος βάζει τον γκολ με κεφαλιά. Λέω, άμα είναι, γιατί το πλάνο είναι μακρινό. Και ευτυχώς για τον καημένο τον Θόδωρο, είναι ο Βουκάνοβιτς το βάζει τον γκολ. Πω, λέω, τι θα έχει ακούσει ο Θόδωρος πάλι. Τι, να κόψει το κεφάλι, δεν το λέγανε, να πάει να δανειστεί. Να πάει να δανειστεί και να τον κρατήσει και να μην τα κάνουμε ρημαδιού. Ναι, άστο, η Παναγίτσα καημένη κατέβηκε πάλι, ναι. Ωραία, Δημήτρη. Ξεφύγαμε από αυτό. Ναι. Επόμενο,
Να πείτε στο Ραπτόπουλο, εντάξει, να κάνει κανάλι, όπως το αντίστοιχο ΠΑΟΚ TV, εντάξει, να κάνει ένα Ράπτο TV. Ναι. Αλλά αυτό είναι δικό του θέμα, δεν το πούμε τώρα εμείς, ας πούμε, ότι θέλει να κάνει αυτός. Δεν... Όχι, η πρόταση δικιά μου είναι. Ναι. Κάτω, τον υποστηρίξω και. Ναι. Ωραία, έγινε και Δημήτρη. Τι ιδέες μου θα έχει. Έγινε παλικάρι μου, να είσαι καλά Δημήτρη. Δημήτρης έτσι άρισε καμινίκια. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Γεια σου Μάρη. Καλημερίζουμε λατρεμένο κύριο Κώστα. Είμαι σίγουρος ότι έχει δει ήδη δύο φορές την ταινία τη νέα του Ταραντίνο. Μία φορά την είδα. Ναι. Και όταν αυτός αποφασίζει στα γεράματα να απενοχοποιηθεί. Ναι. Για το κινηματογράφο που παρουσίαζε, που στηριζόταν στην Λαχαλίνο τη βία. Ναι. Λοιπόν, όχι, τώρα θέλοντας να κάνει σάτυρα. Να κάνει σάτυρα, ναι. Και διακομόδηση. Ναι. Και των έργων πριν 50 χρόνια. Ναι. Λοιπόν. Αποτείνει φόρο τιμής. Αποτείνει φόρο τιμής σε όλα αυτά με τα οποία μεγάλωσε και τα και λατρεύει. Ναι. Εσύ λες ότι το σωστό είναι αποτείει. Λοιπόν, αποτείνει μου έχουν πει ότι είναι. Έλεγα αποτείει και με διορθώσανε. Το σωστό είναι αποτείει. Εκτός κι αν είναι το αποτείνει τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ο Τσαλτίδης αποτείνει φόρο τιμής στον καφέ που πίνει. Άλλο αυτό. Το νι πώς προκύπτει. Άλλο το αποτείνω και άλλο το αποτείω. Ναι. Με γιώτα, με γιώτα. Το αποτείνω είναι με έψιλο γιώτα. Ναι. Σε ξεφτέλησε πάλι ανορθόγραφε παππού. Ανορθόγραφε παππού. Λοιπόν, εγώ είμαι ανορθόγραφος. Όχι, εμένα είπε, για εμένα, εμένα είπε κύριε Κώστα με το ζωνάρι. Δεν θα έλεγα ποτέ εσένα παππού. Παππούς είναι αυτός δίπλα μου. Εσύ είσαι παλικάρι. Λοιπόν, Μάριε. Ναι, αυτό. Ναι. Είναι γεγονός ότι εκείνα τα έργα, όπως και τα περισσότερα, έχουν το στοιχείο της υπερβολής. Βέβαια. Αλλά εγώ θέλω να μένω με εκείνη την εικόνα. Και αυτό το ίδιο, τον παρεξήγησες, τα λατρεύει. Τα λατρεύει. Θέλω να μένω με εκείνη την εικόνα. Δηλαδή, κάνει και ο Γκούντι Άλεν σάτυρα, αλλά είναι πιο ανθρώπινη. Έλα, μην το κάνει τώρα, το παρεξηγείς τώρα. Κάνει και κριτική, αυτός έχει άλλη ματιά τώρα, μην το κάνεις. Τα λατρεύει αυτά, δεκαετία 40-50 τη λατρεύει ο Ταραντίνο. Μα εγώ πει... το είδα το... Εγώ την είδα την ταινία. Ναι. Ήταν και τρίωρη. Ναι, τρίωρη τα τελευταία 20-25 λεπτά θυμίζουν τα Ταραντίνο. Τους... Ωραία, ωραία, εντάξει, λογικό είναι. Ωραία. Φτάνει, θα κάνεις, θα το σποιλεριάσεις. Πάμε επόμενη γραμμή. Έτοιμος είσαι να πετάξεις, θα πάνε δύο άνθρωπος απέναντι, θα με βρίζει. Θα λέει τον έχεις και λέει τις σκηνές. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ, καλημέρα. Όνομα και ομάδα παλικάρι, αν θες. Δημήτρης, ναι. Λίβερπουλ. Δημήτρης, ένα αρνητικό στοιχείο στο Δημήτρη, ναι, και... ναι. Μάριο, ο δρόμος που θέλεις είναι ο M62 που πάει από το Λίβερπουλ στο Μάντσεστερ. Ο M62, ναι. Το μόνο ωραίο που βγαίνει από το Λίβερπουλ, ο δρόμος προς το Μάντσεστερ, ναι. Ναι. Σήμερα σε πιάσα λίγο αδιάβαστο. Περίμενε λίγο. Στην Ελλάδα δεν υποστηρίζεις κάτι, μόνο στην Αγγλία, Λίβερπουλ αυτό? Είμαι κάτοικος Λίβερπουλ. Τώρα μας παίρνεις από το Λίβερπουλ. Ναι. Άντε ρε φίλε, μεγάλη συγκίνηση. Ωραία, πάλι ισχύει το ερώτημα. Ελλάδα δεν συμπαθείς κάτι? Όχι. Δεν, μπράβο, ξέρω και άλλους έτσι. Ναι, τέλος. Ναι. Απλά σήμερα είναι μια μαύρη μέρα για εδώ πέρα. Μαύρη. Ειδικά για το Manchester. Για την Αγγλία και ειδικά για το Manchester. Ποια είναι η τρομοκρατική επίθεση? Όχι. Η Bury FC από το Manchester. Ναι, τέλος η Bury. Ομάδα με 130 χρόνια ιστορία. Ναι. Οριστικά έχει κλείσει. Ναι, δεν ήξερα ότι είναι οριστικό. Εγώ διάβασα μέχρι και προχθές ότι το παλεύανε. Η διορία ήταν μέχρι χθες το βράδυ. Ναι. Και δεν βρέθηκε κάποιος αγοραστής να επενδύσει πάνω της. Ναι. Και το ίδιο θα συμβεί σε 15 ημέρες στην Bolton Wanderers. Bolton Wanderers, αδιανόητο. Πονώ για την Bury, εννοείται. Γενικά, όταν κλαίει θέατρο, ομάδα ποδοσφαιρική είναι θρήνος. Τέλος. Μιλάμε για πολύ μεγάλες ομάδες με πολύ μεγάλη ιστορία. Εννοείται. Που μπορεί ο κόσμος στην Ελλάδα να μην το ξέρει. Απλά πιστεύω ότι εσύ
λόγω αγγλόφιλος θα το αναγνωρίσεις. Μα δεν υπάρχει βρετανικός σύλλογος που να μην ιστορικός. Να μην έχει δηλαδή, αν είναι δυνατό. Τέλος. Για την Bolton, την αμαρτία μου δεν το ήξερα. Τώρα το μαθαίνω από σένα. Δεν το ήξερα για την Bolton. Δεν είχα διαβάσει. Έχει 15 μέρες διορία μέχρι να βρει κάποιον επενδυτή ώστε να τη σώσει, να το πούμε έτσι. Ναι. Α, για την Μπέρι πονάει η καρδιά μου. Θα πάει ο Τόμ Παπαδόπουλος. Βάζω μαύρο σταυρό. Ναι, πήγα να, πω το, να πάει ο Καρυπίδης. Πήγα να το πω, αλλά με πρόλαβες. Τέλος πάντων. Ο Καρυπίδης είναι στην Τσάλτον. Πού είναι, σε ποια. Τσάλτον. Στην Τσάλτον ο Καρυπίδης. Στου Κινέζου. Το ξέρει. Α, ναι, είναι, αυτή είναι μπλεγμένη στην Τσάλτον. Αλήθεια, το κορυδεύει, αλήθεια λες. Γιατί είναι στον Άρη, δεν έχουν. Δεν γίνεται. Πού είναι. Δεν έχει λεφτά ο Άρης. Οι Κινέζοι. Χωσάει πουθενά. Παίζει στην Σούπερ Λίγκα. Πήρε άδεια κανονικά. Παίζει Europa League. Δείξου το βίντεο που έχει κάνει Παοξής. Παίζει Europa League. Το, δει. Το βίντεο που έχει κάνει Παοξής. Δεν μου λέει τίποτα ένα βίντεο που έχει κάνει Παοξής. Θα ξαπλώσει. Χιουμοριστικό είναι, ωραίο, αλλά είναι. Ωραία. Ας ωραία. Κάνει για τον εαυτό του. Δημήτρη, πραγματικά μας συγκινείς. Πραγματικά μας συγκινείς να σε ακούμε πιο συχνά. Το... Μια λεπτομέρεια να σας πω. Ναι. Η Μπέρι είχε αγοραστεί πριν από ένα χρόνο έναντι μίας λίρας. Για να καταλάβεις την κατάσταση ναι. Στην οποία είναι. Το είχα διαβάσει αυτό, ναι. Μάλιστα. Να είσαι καλά. Ναι. Μαζί μας η Rumen Coles, η βιομηχανία παραγωγής δομικών υλικών που δεν λέει ποτέ ο Μάριος θα λείπω. Υγρασία, ζέστη και κρύο, τα ξεχνάς με Rumen. Ναι. Έχει Rumen Flex, το ελαστομερές υλικό για την καλύτερη στεγάνωση και την θερμομόνωση, την ειδική κόλλα θερμομονωτικών πλακών, Ecotherm. Στεγανωτικά θερμονωτικά υλικά Rumen. Στόκι, σαν τον Ασλαμά, 2310-719-229. Λοιπόν, πάμε, δύο γραμμές περιμένουν. Πάμε, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε. Καλημέρα, no name, ο παδός της Arsenal και του ΠΑΟΚ. Ναι. Που θα συναντηθούν στις ομίλες του Europa League. Όνειρα, πουλιά μου, ταξιδιά. Αν αγαπάς τον ΠΑΟΚ, που ο ΠΑΟΚ θα περάσει για μένα, δίνω 80-20, θα ήθελες μία από τις δύο που θα σου πω, αλλά είσαι κουτουρού. Eagles ή United. Εσύ δεν είσαι ΠΑΟΚ, αγόρι μου. Άστε, κουτουρού είσαι εσύ. Γιατί ρε εσύ. Ξανά πάλι ΠΑΟΚ Arsenal. Ξανά, δεν βαρέθηκες. Ξανά. Εγώ κουρά. Καταρχάς, έχει έρθει στην Ελλάδα 30 φορές. Με Παναθηναϊκό, με ΑΕΚ, με Ολυμπιακό. Άντε βρε, την έχουμε δει 100 φορές. Τη βαρέθηκα, ειλικρινά. Αν μου δώσεις. Αλεγούς είναι παγίδα, γιατί είναι τέτοιο. Δεν έχει παίξει. Θα νομίζω θα είναι σαν ίσιο. Δεν έχει μεγάλη βαθμολογία στην Ευρώπη. Ποιο, οι Wolves μπορούν να παίξουν, πώς δεν μπορούν. Μπορούν να παίξουν, ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω. Αν περάσει το νόμο, μπορεί να είναι η τέταρτη ομάδα Wolves. Και δεν έχει βαθμολογία στην Ευρώπη. Καταλάβες, μα θέλει όνομα. Όνομα και ομαδάρα και όνομα. Και ποζεριά. Δεν θέλει. Γιατί για να περάσει, δείτε καλά. Και τι έγινε. Για μένα δεν ξέρω πώς θα κατάφεραν πάντως. Έχουν καταφέρει τέλος Αυγούστου να παίζουν το παιχνίδι της χρονιάς στο ΠΑΟΚ. Για μένα είναι ψηλό, είναι ο αγώνας της χρονιάς, όσο και κωμικοτραγικό να ακούγεται δηλαδή. Ναι. Γιατί και ο Ολυμπιακός έτσι. Κατάφερε με τον τρόπο του να απαξιώσει τελείως και το να κάνει τον ντάρμπι στην Ελλάδα. Ναι. Και την Βικομήνη Σταυροζήτημα είναι από τη δεύτερη θέση, ναι, με τον τρόπο που μπήκε. Ναι. Να σου πει στο ποτάλι και έπαιξε με τον Άγιαξ. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Και απόψε ο ΑΠΟΕΛ θα περάσει τον Άγιαξ, πολύ απλά. Δεν, όχι. Δεν το βλέπεις. Δεν περνάει. Ένα-ένα. Θέλεις να περάσει από ΕΛ, τον υποστηρίζεις, αυτό θέλω να ξέρω. Εντάξει, ας περάσει, εγώ μαζί του είμαι. Σε παραδέχομαι. Όποιος είναι αντίον του Άγιαξ Τίλων είναι μαζί του. Α, το πας έτσι. Αλλά το θέμα είναι ότι ο Άγιαξ πούλησε και τον Ντόλμπερτ, 20 εκατομμύρια χτες τιμής. Ναι. Για μένα αυτό το πράγμα δείχνει ότι το έχουν δέσει αυτό το πράγμα. Και φοβάμαι γίνει και καμιά κίνηση της τελευταίας στιγμής για κανέναν άτομο από αυτούς. Σε παραδέχομαι. Επειδή περιμένουν κι άλλοι, άλλη φορά θέλω να μου σχολιάσεις Kieran Trippier στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Πάμε, επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Τα Κινάρντι, ο παδός του ΠΑΟΚ, νησταλέω. Ναι, τα Κινάρντι. Τα Κινάρντι, δεν με ρώτησες ποτέ πώς το φιλοσόφισα και έβγαλα. Ναι, είπα να στο ρωτήσω, αλλά θα χρειαστεί να το ξεκινήσει, φαντάζομαι, δύο μέρες. Γι' αυτό δεν το κάνω. Ναι. Λοιπόν, ο Τα Κινάρντι είναι Μαλτέζος βασικά. Είναι Μαλτέζος. Ναι, Μαλτέζος είναι από Μάλτα. Δεν το ήξερα. Εμένα μου αρέσει, ξέρεις, στυλ Μαλτίνι, ας πούμε. Σου αρέσουν οι ωραίοι άντρες δηλαδή, αυτό θες να πει. Μ' αρέσει το μελαχρινό, το άσπρο δέρμα, ναι. Ο μυρός άστα να πάνε μπάνε και τα άκρη είναι στην καροτίδα.
Ορίστε τι. Ιταλική σχολή. Α, το τάκλι στην καροτίδα. Άρα, ωραίο άντρα, μελαχρινό, με λευκή επιδερμίδα, βελούδινη. Που να κάνει τάκλι στην καροτίδα. Να σου συστήσω τον Γιάννη τον Τσιφόπουλο του Άρεος. Ναι, ο Γιάννης, Άντρακλας. Που ήμουνα 12 χρονών, 13 χρονών. Άντρακλας. Ναι, όπως... Με έχει ρωτήσει 19 χρονοί, με έχει δει να μιλάω μαζί του και με ρώτησε ποιος είναι αυτός, πριν 3 χρόνια. Χρήσαφε, ακούς. Λοιπόν, θυμάσαι που σε πήρα στην άλλη εκπομπή, τη δικιά σου κάνεις, και σου είπα για απώλειες βαθμών. Ήδη έχασες 2. Ναι. Θυμάσαι τη συζήτηση και... που κάναμε. Τι είπα να πει αυτό. Όχι, λέω, θυμάσαι, σου ξέρεις... Είσαι εκτός πρωταθλήματος, εκτός Ευρώπης, τέλος. Αυτό τι απώλεια βαθμών σου Χαριλάου θα είσαι ευχαριστημένος, 8 με 10 και γύρω το συζητούσαμε, άμα θυμάσαι. Ναι. Και ήδη δεν έχει θα είχαν πει, δεν είσαι με πόση απώλεια βαθμών. Και... Τι είπα, θα τους πάρω στην Τούμπα, δεν πειράζει. Λοιπόν τώρα, μην το κάνουμε κομικό τραγικό τώρα. Κάτσε, σου απάντησε, γιατί κομικό τραγικό. Γιατί πέρσι δεν πήρα. Πέρσι δεν ήμουνα ο μοναδικός. Φέτος που έχω και μια εμπειρία, θα πάρω τη νίκη. Καλά, εντάξει. Έτσι όπως θα πήρες εσύ τα διπλά, θα πάρω εγώ του χρόνου. Για μένα η έδρα είναι το σημαντικότερο. Δηλαδή, 8 πόντι να χάσει. Άρα τι, θα χάσω. Έγινε τα Κινάρντι, πάμε στην επόμενη γραμμούλα. Καλημέρα. Δεν υπάρχει γραμμή, break υπάρχει έτσι. Συρνόταν λίγο γραμμή το Κινάρντι. Δεν το ήξερα ότι το Κινάρντι είναι Μαλτέζος. Δεν το γνώριζα. Ο 211 λέει: καλημέρα παιδιά. Ατίμωση, βανδαλισμός και ύβρις δεν αξίζουν στον μεγάλο γκάγκστερ. Χρήσανθε, μία αληθινή συγγνώμη από όλους τους υγιώς σκεπτόμενους παοκτσίδες. Αγόρι μου, δεν υπάρχει εσύ. Νίκος Πάουκας Βεστοχώρη. Φίλε, το μήνυμα να τριχύλα. Κάντε το πρωτοσέλιδο στο Άρης είσαι. Τι έκανα. Ο Νίκος Πάοκας Βεστοχώρη, ναι. Άρρωστος Πάοκ και πατέρας 2 παιδιών, μάλιστα. Πραγματικά συνεχίζει να μας συγκλονεί. Το μήνυμά του τώρα συνειδητοποιώ τι λέει. Το είχα δει προηγουμένως αρπακόλα. Καλημέρα παιδιά. Ατίμωση, βανδαλισμός και ύβρις δεν αξίζουν στον μεγάλο γκάγκστερ. Ακούτε λίγο αντιφατικό αυτό, αλλά καταλαβαίνουμε τι εννοεί. Χρήσανθε, μία αληθινή συγγνώμη από όλους τους υγιώς σκεπτόμενους παοκτσίδες. Ευχαριστούμε. Σωστός. Παραδέχομαι, δεν υπάρχει. Κι εγώ. Νίκο, αγόρι μου, μας γυαλείς, ειλικρινά. Ευαγγελία, νομίζω ότι είχα κολλητούς αδέρφια στη γειτονιά μου με το επιθετό σου. Έχεις καμία σχέση. Λοιπόν, 5 εισιτήρια. ΠΑΟΚ Πανιώνιος, ματσάρα την Κυριακή 7 η ώρα, στάδιο Τούμπας. Έρχεται αυτός που είπε, βάλε τη φανέλα του ΠΑΟΚ την Κυριακή στο διαιτητή, έρχεται για να αλώσει την Τούμπα. Ο Νίκος ο Ζαμάνης, ο Χρήστος ο Δάρας, ο υπέροχος αυτός άνθρωπος και γιατρός, έρχονται με τα παιδιά τους για να αλώσουν την Τούμπα. 5 εισιτήρια δίνει η Δόικα και 2 διπλές για απόψε θεατρική παραστασάρα στο Θέατρο Δάσους. Όνειρο καλοκαιρινής νύχτας, William Shakespeare με την υπογραφή του Εμίλιου Χιλάκη. FM και όνομα τεπώνυμο, δίπλα πάω και θέατρο και τα δύο αποστολή στο 54-526 με το θέατρο να προηγείται, με βραχία κεφαλία αλλά πάντως προηγείται. Ωραία, αυτό είναι. Ωραίος. Ο 8, ποιος είναι ο φίλος, ο 849. Καλημέρα Μάρη και Χρήσανθε. Αυτό, ευγενικά. Άρα αυτός παίρνει εισιτήριο, τέλος. Την Κυριακή κάνουμε το 2 στα 2. Έτσι πιστεύει ο φίλος. Okay, θα δούμε. Την Κυριακή. Κυριακή κοντή γιορτή, που λέει και ο λαός μας. 5 εισιτήρια για αυτή τη γιορτή. Την Κυριακάτικη, έτσι. 5 εισιτήρια από την Δόικα. ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Και 2 διπλές για το θέατρο. Καλημερίζουμε τον Γιάννη τον Γιαννούλη. Ο οποίος δεν μπορεί να πάει στον Ηρακλή φέτος, αυτός θα παίξει. Παίζει στον Ηρακλή φέτος. Παίζει σε αυτή την Α1 ο Γιάννης ο Γιαννούλης. Πιστεύω πως άνετα. Άνετα. Παίζει. Το γειτονάκι μου σώθηκε ο Βασίλης, έτσι. Πάει Ολυμπιακό. Στον Άρη θα έρθει. Στον Άρη, ναι. Το γειτονάκι μου σώθηκε. Πάει, κατεβαίνει Ολυμπιακό, ο Βασίλης. Από τον Άρη πάει, έφυγε ο Χριστίδης. Γιατί στον Άρη δεν ήταν σωμένος. Αν ήταν σωμένος. Τέλος πάντων. Okay. Τι. Δεν ξέρω. Θα παίζει Α2 εκεί. Ναι. Σώμενος Α1. Ρε δασκαλάκι, φυρί το βάζρεση. Παίξει Α2. Ναι, στην Α2 θα είναι. Μια χαρά συμβόλαια και στον Άρη. Του εύχομαι καλή συνέχεια, ο Λόψκα και στον πατέρα του να είναι καλά. Μας ακούει πολλά πρωινά, όλη η οικογένεια και στο Σταύρο, τον αδερφό του τον μεγάλο, που τίμησε τη φανέλα του Ηρακλέους και του μεγάλου Αλεξάνδρου. Συνεχίζει να προηγείται το θέατρο.
Απειλή ο ΠΑΟΚ, πλησιάζει, αλλά δεν τα καταφέρνει να ισοφαρίσει. Οκ. Okay. FM και όνομα τεπώνυμο. Δίπλα ΠΑΟΚ ή θέατρο ή και τα δύο, αποστολή στο 54-526. Θέατρο δάσους. Μην μπερδευτείτε κάποιοι, τον πέρασαν ήδη με το θέατρο γης. Κάποιος ακροατής. Θέατρο δάσους. Απόψε, ώρα 9. Γραμμές ανοιχτές. 2310-287-888. 2310-287-888. Καμία απάντηση σωστή. Έχουμε δύο και οι δύο είναι λάθος. Το προσωπάκι που εμφανίστηκε φέτος πρώτη φορά ελληνική Super League και έκλεψε την παράσταση στην πρώτη αγωνιστική της ελληνικής Super League. Ποιο είναι το πρόσωπο αυτό? Πραγματικά γλύκα, ζάχαρη, δεν υπάρχει. Πολύ καλύτερο από αυτό που συνήθως ημνείς. Είσαι γατώνη, σε παραδέχομαι. Είσαι γατώνη. Πολύ καλύτερο, ε. Έχω δει και φωτογράφηση. Είδε, αλήθεια λες? Ναι. Με ρίζες Κατερίνη. Λιποθύμησα. Ρίζες μακριά. Παλού και με Κατερίνη εδώ. Θα λιποθυμίσω. Γραμμή, καλημέρα. Περιμένει ακροατής. Περιμένει πελάτης. Ναι, καλημέρα. Μαριέ. Ναι, παρακαλώ. Θέλω να πω κάτι για τον Ηρακλή. Δεν λες τίποτα. Δημήτρη, εσύ είσαι ο Αριανός. Σωστό. Α, περίμενε. Είσαι Ηρακλειδέας Δημήτρης. Ναι. Δημήτρης Ηρακλειδέας, α, που έχει τράβει με τους ψηλούς ποδοσφαιριστές. Ναι, ναι. Ναι, δεν λες τίποτα για τον Ηρακλή. Γιατί να πω, ρε φίλε, τι να πω. Για κάτι που δεν υπάρχει, τι να πω. Γιατί δεν υπάρχει, ρε φίλε, να πούμε. Τις αδικίες που κάνανε στον Ηρακλή που ερχόταν ο Καράγλου και ζητούσαν ψήφους στον Αβγενάκη, δεν λέει τίποτε. Άντε αυτά δεν θα τα διορθώσουνε. Ναι. Αυτό το τι να σου πει, νέο για τον Ηρακλή. Ναι. Γιατί δεν τα λες. Η ΕΠΟ μπορεί να διαλύει όποιο θέλει. Δηλαδή, εσύ που κάνεις την εκπομπή. Μόνο ο Ηρακλής χρωστούσε. Οι άλλοι δεν χρωστούσανε. Όχι, συμφωνώ. Βρήκαν τον Ηρακλή και το τον έχω πει. Ο Ηρακλής τιμωρήθηκε για κλοπή καρβελιού. Έγινε ο σύγχρονος Γιάννης Αγιάννης. Ο ποδοσφαιρικός Γιάννης Αγιάννης. Δηλαδή, ξανά να το πω αυτό. Άσε να μιλήσω. Αυτά πρέπει να τα λες. Γιατί τον Ηρακλή τον τιμωρήσανε για παραδειγματισμό. Να ξέρουμε τι λέμε και από ψυχολογία. Τον τιμωρήσανε για παραδειγματισμό. Και το σημαντικό είναι, λες, γιατί δεν έχει επενδυτές. Ποιος επενδυτής θα πάει να επενδύσει στον Ηρακλή τη στιγμή που βλέπει ότι τον κυνηγάει μεθοδικά το κράτος και η ΕΠΟ? Ναι, για πες μου εσύ. Τα έχουμε πει αυτά κάποιες φορές, το έχουμε πει αυτό. Δεν τα έχεις πει αυτά. Πώς δεν τα έχουμε πει? Κάθε λίγο ακούμε για τον ΠΑΟΚ, μας έχετε πρίξει ρε με τον ΠΑΟΚ. Και θα δεις ο ΠΑΟΚ που θα καταλήξει. Σε αυτή την εκπομπή για τον ΠΑΟΚ, λίγο δύσκολο. Κοίταξε, για... Τι? Σε αυτή την εκπομπή για τον ΠΑΟΚ, μόνο αν λέμε αρνητικά μπορεί. Τι, ο ΠΑΟΚ είναι μόνο στη Θεσσαλονίκη, δεν έχει άλλο κόσμο στη Θεσσαλονίκη. Βρε, εγώ ορίομαι και λέω. Την αδικία και... εσείς που τη βλέπετε. Και για Παύλο Μελά μιλάω και για Παύλο. Συγγνώμη τώρα, ρε εσύ, Δημήτρη, πήρε τον Αριανό και τον Ηρακλειδέα να πει για τον ΠΑΟΚ. Να πάρει σε άλλες εκπομπές, δεν το καταλάβω. Όλα τα ραδιόφωνα ακούμε για αυτό. Άσε τι λέτε, εδώ, στην εκπομπή μας. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Δημήτρη. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε. Δημήτρη, πονάω κι εγώ για τον Ηρακλή. Πονάω κι εγώ. Πονάω. Απλά δεν πω, μπορώ να πω κάτι. Άκου Μάριε, ναι. Άκου εμένα τώρα, καταλάβεις. Ναι. Δεν είναι πονάω. Ναι. Άκου να σου απαντήσω. Ναι. Είναι η αδικία που έγινε. Και εφόσον είναι κάποιος με καλό χαρακτήρα, άκουσε με λίγο. Ναι. Δεν είναι πονάω και κάνω. Ναι. Είναι πρέπει να λέμε την αδικία. Ωραία. Ήρθε ο Καράγλου και ζητούσε ψήφους. Τους πήρε από τους Ηρακλειδές. Τι να κάνει, ο Καράγλου βουλευτής είναι, δεν στην ΕΠΟ ο Καράγλου. Το ξέρουμε τι είναι, ρε φίλε. Το ξέρουμε, τι να κάνει ο Καράγλου. Στον Αβγενάκη δεν μπορεί να μιλήσει. Δεν τι να κάνει δηλαδή ο Αβγενάκη, έχουμε χούντα. Τι να κάνει. Μπορεί σου λέει να επηρεάσει με κάποιο τρόπο. Σοβαρά, ποιον μιλάς εσύ, έχουμε χούντα. Μισό λεπτό να πω. Με ποιον τρόπο. Το φίλο σου. Το Χρύσανθο. Αν έχουμε χούντα. Δεν μου λες, κύριε, εσύ που λες αν έχουμε χούντα. Είναι ο Χρύσανθος ο Σαλτίδης. Πώς? Με τι μέθοδους το ρίξανε, δεν το χρεώσανε με μέθοδους όχι χούντας. Ωραία. Έγινε αυτό τότε. Αλλάξαν τους δικαστές και το ρίξανε. Φέτος όχι. Ορίστε. Φέτος όχι. Τότε ναι. Φέτος όχι. Φέτος όχι. Φέτος είχες έναν άνθρωπο ο οποίος τα έκανε ρημαδιό. Δεν φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Έναν άνθρωπο, έτσι το βλέπεις εσύ. Δημήτρη, πώς να το δω. Κλαίμε πάνω από το σημαίνο γάλα, δεν ωφέλει. Πώς να το δω. Το να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα δεν ωφελεί. Να το λέμε ναι. Εκατινίστηκα. Εσύ αυτό κάνεις. Μη λαντρικά ρε να κλαίμε. Να λες την αδικία που γίνεται. Καλά σου λέω Δημήτρη. Βρε, εγώ σου λέω σαν έκφραση κλαις πάνω από το χυμένο γάλα. Πάει. Οι άντρες δεν μιλούν πολύ. Αυτά τα λένε οι γυναικούλες. Έτσι. Γυναικούλα. Καλά σου λέω Δημήτρη. Κατανοώ την αγάπη σου Δημήτρη.
Ναι. Και παρουσιάζουν. Με συγκινεί η αγάπη σου. Αλήθεια, με συγκινεί η αγάπη σου. Έτσι. Με συγκινεί η αγάπη σου. Είσαι αδερφός. Όχι με η αγάπη μου. Το δέχομαι και το γυναικείο. Λέω την αδικία. Να μιλάτε την αδικία. Γιατί αυτό ξέρεις τι σημαίνει. Ναι. Ότι θα δεις κάποια στιγμή κάπου μια αδικία που θα παίρνει ψυχές. Και επειδή έχετε μάθει έτσι και είναι και η Ελλάδα όλη έτσι, θα είστε μολοχτοί. Και γι' αυτό έχει πουληθεί η Ελλάδα για 99 χρόνια, είναι υποθήκη. Και έρχονται και κάνουν πλιάτσκο, φίλε Μάριε. Μάλιστα. Γιατί είναι μολοχτοί. Ναι, αλλά τα capital controls τέλος. Τα έκανε ο Κυριάκος όλα. Ναι, ναι. Στη διάρκεια θα τα δείτε αυτά τα αποτελέσματα. Πήγαν και διαλύσαν το σύλλογο και χτυπάνε τον Ηρακλή για παραδειγματισμό, για να φοβούνται οι άλλοι. Κάποιες παρέες εκεί στην ΕΠΟ και οι πολιτικοί. Και μου λέτε εσείς δεν μπορούσε να γίνει τίποτε. Ναι. Ο Παναθηναϊκός δεν είναι χρεωμένος, γιατί δεν τον υποβιβάζει τον Παναθηναϊκό. Σωστό γιατί μαζί σου. Είναι απλά, δεν είσαι ίδιο μέγεθος, δηλαδή, γι' αυτό. Ρε Μάριε, είναι σαν να βρεις εσύ έναν που να πεθαίνει και να θέλεις κάτι από αυτό και να πάει να τον τελειώσεις. Αυτό κάνεις. Αυτό κάνουν οι άντρες. Ναι. Κάνει ένας δίκαιος άνθρωπος, ένας με καλό χαρακτήρα, έτσι κάνει. Εσύ, μιλάμε τώρα για ποδόσφαιρο και δι' ελληνικό. Τι άντρες. Το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό. Τι λες εσύ. Αυτά ρε Μάριε, τώρα το μεγάλο και το μικρό. Το ένα άστο. Το άλλο άστο, έτσι άμα, είναι. Άμα είναι το μεγάλο το ψάρι, η εξουσία, όπως το λες, έτσι ακούς, είναι. Ναι, ακούς. Ναι, ακούω. Ναι. Άμα είναι, όπως το λες, το ένα το μεγάλο το ψάρι τρώει το μικρό, ναι. Θα γίνει ζούγκλα και δεν έχεις δει τι είναι η ζούγκλα. Καμιά φορά, άμα βρεθούμε και ξαναπέξω Ηρακλής και βρεθούμε στο γήπεδο και γνωριστούμε, ναι. Θα σου πω πως είναι η ζούγκλα. Για να δεις πως είναι η ζούγκλα. Γιατί έχεις πάει, τι έχεις κάνει σε φάρι. Το αντικειμενικό πρόβλημα είναι ότι δεν παίζει ο Ηρακλής. Να δεις πως είναι η πολέμη και τα αυτά. Ναι. Και τότε θα έχεις άλλη γνώμη. Ωραία. Έγινε παλικάρι μου, Δημήτρη, έγινε φίλε. Με συγκινείς, γενικά με συγκινείς. Σου είπα θα φας πέσιμο έμεσα. Γι' αυτό και το δέχομαι. Ως άλλος Ταρζάν. Και μάλλον εσύ από αυτά που άκουγα που είσαι γυναικούλα και όλα που είπε αυτά, μάλλον είσαι η Τζέιν. Ούτε κάνει μαϊού. Ούτε κάνει τσίτα. Ούτε κάνει τσίτα, κανονικά η Τζέιν. Δεν είμαι και ξανθός πάνω θεμάμαι. Εντάξει, παιδιά, έναν ακόμη προλαβαίνουμε. Άνετα, έναν ακόμη. Έτσι, 23-10-287-888. Ναι. 10 η ώρα σήμερα, η μεγάλη προσπάθεια του ΑΠΟΕΛ μέσα στο αμστελόδαμο να αποκλείσει τον Έαντα της τοπικής πόλης, όχι της Σαλαμίνας, έτσι, για να βρεθεί στους ομίλους του Champions League. Νομίζω ότι η πλειοψηφία των Ελλαδιτών, τουλάχιστον οι δεξιοί, υποστηρίζουν τον ΑΠΟΕΛ. Όχι, δεν υποστηρίζει κανένας τον ΑΠΟΕΛ. Θέλουμε να περάσουμε την Κύπρο για να έχουμε τις ομάδες μας. Όντως. Στην ναι. Τέτοια. Με τη χθεσινή νίκη του Ολυμπιακού είμαστε, νομίζω, πίσω 300 βαθμούς. Ευτυχώς, όσο και αν ακούγεται κάπως, αν δεν υπήρχε Ολυμπιακός τέτοιο, ναι. Η Ελλάδα δεν θα είχε. Θα είμαστε πάπαλα. Θα έχει χάσει και ο ΠΑΟΚ, θα έχει χάσει ναι. Και η ΑΕΚ, θα έχει χάσει και ο Άρης. Χάρη στον Ολυμπιακό, από ό,τι φαίνεται, να λέμε την πραγματικότητα, έχει κάνει 5 νίκες και μια ισοπαλία. Ναι. Και παίρνει και τον πόνου στον 800 βαθμού που πήρε. Αν δεν υπήρχε ο Ολυμπιακός με αυτή την πορεία, δυστυχώς η Ελλάδα θα έχει. Είμαστε τώρα 300 βαθμούς πίσω από την Κύπρο αυτή τη στιγμή. Θα πήγαινε ο πρωταθλητής στο δεύτερο προκριματικό και θα είχε χάσει και μια θέση. Ναι. Τώρα είναι μια νίκη διαφορά. Αν αποκλειστεί ο ΑΠΟΕΛ, νομίζω ότι την Κύπρο τουλάχιστον θα την περάσει. Ναι, να δούμε. Αν περάσει και ο ΠΑΟΚ, θεωρώ ναι. Μετά ότι είναι δεδομένο. Όχι, είναι 200 βαθμοί ο ΠΑΟΚ. Είναι εκεί γιατί είμαστε δια 5, θα είναι 100 βαθμοί, αλλά μετά θα έχει ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός παιχνίδια. Θα έχει 6 παιχνίδια ο ΠΑΟΚ και 6 παιχνίδια ο Ολυμπιακός. Ναι. Ενώ αυτοί θα έχουν μόνο 6 παιχνίδια με τον Απόλλωνα Λεμεσού στο Europa League. Δηλαδή θα πρέπει ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ μετά να κάνουν λιγότερες νίκες και οι δύο μαζί, ή βαθμούς τέλος πάντων, από τον ΑΠΟΕΛ. Νομίζω ένας βαθμός θα είναι 100 βαθμοί. Και είναι και διαφορετικά. Ο Ολυμπιακός στο Champions League παίρνει περισσότερους βαθμούς στη νίκη και στην ισοπαλία. Βέβαια. Οπότε θεωρώ ότι εντάξει. Εκεί θα κρυθεί. Αν δεν περάσει ο ΑΠΟΕΛ, νομίζω ότι και ακόμα και αν αποκλειστεί ο ΠΑΟΚ, θα περάσει ο Ολυμπιακός. Αν περάσει ο ΑΠΟΕΛ, πρέπει οπωσδήποτε να αποκριθεί ο ΠΑΟΚ για να έχει ελπίδες. Και βέβαια κυνηγάς και τη Δανία, η οποία έχει μόνο μία ομάδα, την Κοπεχάγη, η οποία έχει κερδίσει 3-1 τη Ρίγα του Γιώργου Βαλεριάνου. Στο πρώτο παιχνίδι. Οπότε, αν αποκλειστεί η Κοπενχάγη, τελείωσε το πανηγύρι. Μετά αρκεί να πάρει κανένα δυο σοπαλίες ο Ολυμπιακός στο Champions League. Γιατί πέραν στη Δανία μετά. Ναι. Στη Ρίγα πήγε ο Βαλεριάνος, ε. Ο Βαλεριάνος πήγε στην Πάφο που έχει ίδιο ιδιοκτήτη, έχει Λετωνό ιδιοκτήτη και τον έδωσε δανεικό για τα παιχνίδια αυτά του Europa League και του Champions League. Τι παίξαν αυτοί. Στη Ρίγα. Άρα θα γυρίσει και τώρα από την 10 χιλιαρικά για το παιχνιδάκι. Τι λες, ρε φίλε. Ναι. Δεν το Γιώργο. Και είναι γκαντέμις γιατί πήρε τρεις κάρτες και δεν έπαιξε στο προηγούμενο. Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, πού θα είναι, στη Ρίγα. Στην Πάφο.
Στην Πάφο, γυρίζει στην Πάφο. Γυρίζει στην Πάφο. Ναι. Ελπίζω να κάνει καλά παιχνίδια και να μην τον περνάνε προς τον Νουάρντα στον γκολ του Πρίγιοβιτς, στο 1-2 εκεί. Σωστό. Τον Γιώργο. μακάρι το παιδί. Καλό αριστερό μπακ. Τι αλυταράς. Ωραίος. Τι αλυταράς. Αλυταράς ο Βαλεριάνος, δεν τρέψε λίγο. Α. Ο Βαλεριάνος μια χαρά παιδί είναι. Καλός είναι ο Γιώργος. Ωραίος είναι ο Γιώργος. Μεγάλος αλήθεια. Σωτήρι έχουμε γραμμή, όχι, έτσι. Δεν έχουμε γραμμή. Ωραία. Κλείσε, πρέπει να παρατρία είναι. Τους νικητές να πούμε. Έχει τόσα ενδιαφέροντα να πούμε. Να όπως πούμε, είπε και ο ραπ, να έρθουν αυτοί που ασκούν κριτική. Ναι, δεν. Ναι, εντάξει, σωστό. Σωστό, δεν είπα κάτι. Λοιπόν, δίνουμε, ξεκινάμε από τα λίγα. Το λέω με λύπη μου, δηλαδή από τον ΠΑΟΚ. Νικητές, ΠΑΟΚ Πανιώνιος. Πολυχρόνης Στεφανίδης. Ελένη Ζιώγα. Χρήστος Τσόχας. Τσόχας. Αριστίδης Διαβάτης. Νικόλαος Κούρμπας. Αντιστρόφος Νικόλαος Κούρμπας. Αριστίδης Διαβάτης. Χρήστος Τσόχας. Ελένη Ζιώγα. Πολυχρόνης Στεφανίδης. Και πάμε στα πολλά, δηλαδή δύο διπλές για το θέατρο. Όνειρο καλοκαιρινής απόψε. Θέατρο Δάσους. Πάρης Κουρόγλου. Πώς? Πάρης Κουρόγλου. Έλα, αυτός είναι ο ευρωβουλευτής, τον έδωσα και... και ο Κούλογλου είναι εκείνος. Και Ευαγγελία Νιάκου. Νιάκου. Πάρης Κουρόγλου και Ευαγγελία Νιάκου. Νιάκου. Να είστε φίλε, παιδιά λίγο νωρίς, γιατί θα γίνεται χαμός. Σήμερα 9 παρατέρα, το παραδέκα, το αργότερο να είστε εκεί πέρα. Αυτά. Από εμάς και Σωτήρη Δασκαλάκη, να έχετε μια Bloody Rocking Day, παιδιά. Αύριο με το καλό, πρώτα Θεός, εδώ πέρα 10 η ώρα. Θα δίνουμε και άλλα εισιτήρια λογικά του ΠΑΟΚ. Λογικά λέω εγώ. Λογικά. Και θα δούμε και τίποτα άλλο αν έχει προκύψει έτσι.